οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τον σεβασμιότατο πιμενάρχη μας τόσο για τη φιλοξενία όσο και για την ενθάρρυνση και στήριξη παρόμοιων εκδηλώσεων όπως είναι η απόψινή, η οποία αποτελεί μια πρωτοβουλία του Βιβλιοπωλείου της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κρήτης και έτσι οφείλουμε να συγχαρούμε ταυτόχρονα και τον υπεύθυνο του Βιβλιοπωλείου, τον πατέρα Αντώνιο Σπινθουράκη και τους συνεργάτες του. Ο σημερινός προσκεκλημένος είναι, πιστεύω, γνωστός στους περισσότερους από εσάς και έχει γίνει πολύ αγαπητός τόσο μέσα από την παρουσία του στις εκπομπές του ραδιοφωνικού σταθμού της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κρήτης, όσο και μέσα από το συγγραφικό του έργο και τις ομιλίες του. Ο πρωτοπρεσβύτερος Χαράλαμπος Παπαδόπουλος είναι γέννημα θρέμα της πόλης μας, του Ηρακλείου, αλλά μένει μόνιμα στον πύργο Μονοφατσίου, όπου είναι εφημέριος στην ενορία της Αγίας Ειρήνης. Ο πατήρ Χαράλαμπος είναι απόφοιτος της Ανωτάτης Πατριαρχικής Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Ηρακλείου Κρήτης, καθώς και της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στον πύργο έχει αναπτύξει σπουδαία ποιμαντική δραστηριότητα, στην οποία εκτός των άλλων περιλαμβάνονται συνάξεις νέων με συμμετοχή που θα τη ζήλευαν μεγαλύτερες σε πληθυσμό κοινότητες. Ασχολήθηκε από την αρχή με τις νέες μορφές πληροφοριακής επικοινωνίας, ιδιαιτέρως με το blogging, δημιουργώντας πολλά ιστολόγια με σημαντικότερο το Παπά Λίβιος. Ασχολείται επίσης με τη συγγραφή και έχει εκδώσει 2 βιβλία. Το πρώτο, με τίτλο «Ο Κινέζος, ο Θεός και η Μοναξιά», είναι μια συλλογή διηγημάτων και το δεύτερο, με τον τίτλο «Όλα είναι δρόμος», έχει τη μορφή δοκιμίων. Και τα 2 αυτά έργα αποκαλύπτουν το μεγάλο χάρισμα της μεστής και ζωντανής γραφής, καθώς και την δύναμη της σκέψης που πηγάζει από την πολύτιμη πνευματική εμπειρία του πατρός Χαράλαμπου και έχουν τύχει μεγάλης ανταπόκρισης από το αναγνωστικό κοινό, όχι μόνο σε τοπικό αλλά και σε πανελλαδικό επίπεδο. Απόψε ο πατήρ Χαράλαμπος θα μας αναπτύξει το θέμα «Η απούσα παρουσία του Θεού, όταν ο Θεός σιωπά». Πάτερ Χαράλαμπε, το θέμα σας αποτελεί ένα από τα πιο βασανιστικά ζητήματα στην υπαρξιακή αναζήτηση του ανθρώπου και σήμερα γίνεται περισσότερο επίκαιρο από ποτέ. Λοιμοί με καρδιώτα, λοιμοί με γιώτα, σεισμοί, καταποντισμοί, πυρ, μάχαιρα, θάνατοι, αδικίες, μοναξιά, πόνος απερίγραπτος σε όλα τα επίπεδα. Μέσα σε αυτή τη δίνη και την παραζάλη, μέσα σε αυτή την αγωνία και τον φόβο, οι δικές μας αντοχές, ανεμικές, ανύπαρκτες. Αναρωτιόμαστε που είναι ο Θεός. Αυτή η σιωπή του Θεού φαίνεται να είναι η κορονίδα του πόνου που βιώνουμε. Πολλοί μάλιστα εκλαμβάνουν τη σιωπή του ως ένδειξη του ότι ο Θεός δεν υπάρχει. Πέθανε. Και αυτό γίνεται αιτία της άρνησης και της θεομαχίας. Βέβαια, όταν όλα μπαίνουν καλώς, δεν λέμε τίποτα. Τις ευλογίες τις δεχόμαστε χωρίς κανένα προβληματισμό. Από την άλλη όμως πάλι, σε παρόμοια κατάσταση, όταν δηλαδή όλα βαίνουν καλώς, θυμόμαστε τους μοναχούς εκείνου του μοναστηριού που αναφέρει το γεροντικό, οι οποίοι αναστενάζουν και λένε «Δεν έχουμε κανένα πειρασμό, ο Θεός μας εγκατέλειψε». Ο πατήρ Γεώργιος Φλωρόφσκι γράφει ότι η ελευθερία του Θεού, η δύναμή του, μπορεί να οριστεί όχι μόνο ως δύναμη του ποιήν, αλλά και ως η απόλυτη ελευθερία του δημιουργήν. Τελικά, ποια είναι η ελευθερία του Θεού, πότε και γιατί ενεργεί, πότε και γιατί θέλει, πότε και γιατί σιωπά ο Θεός. Έχει σχέση η σιωπή και η παρουσία του και η απουσία του με τη σιωπή και την απουσία του ανθρώπου. Και ενώ είναι λοιπόν πώς γίνεται αντιληπτή η παρουσία του. Μερικοί μόνο από τους προβληματισμούς μας. Πάτερ Χαράλαμπε, έχετε το λόγο. Θα ήθελα κι εγώ με τη σειρά μου να σας πω την πιο όμορφη ευχή και προτροπή που ακούστηκε ποτέ πάνω σε αυτόν τον κόσμο, η οποία μας δίνει δύναμη και ζωή, και είναι το Χριστός Ανέστη.
και να ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου τον Σεβασμιότερο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης, που για ακόμη μια φορά μου δίνει τη δυνατότητα, μάλλον για πολλωστή φορά, μου δίνει τη δυνατότητα να έρθω στο Ηράκλειο, στη γενέτειρα πόλη μου και μια πόλη την οποία αγαπώ πάρα πολύ και τους ανθρώπους της, να μιλήσω για ακόμη μια φορά στους αδελφούς εδώ πέρα. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί με αγκαλιάζει πάντοτε με πατρική αγάπη και μου δίνει αυτή την ευκαιρία και αυτή τη δυνατότητα και αυτή την ευλογία συγχρόνως. Από την άλλη, ευχαριστώ πάρα πολύ τον αδελφικό μου φίλο, συμπρεσβύτερο τον πατήρ Αντώνιο Σπινθουράκη, ο οποίος είναι και ο υπεύθυνος του βιβλιοπωλείου, της Αρχιεπισκοπής, και ο οποίος είχε και την ιδέα για την απόψινή σύναξη, για την απόψινή αυτή πνευματική βραδιά, καθώς έχει τους συνεργάτες του, οι οποίοι σήμερα προσπαθούν για να γίνει μια άρτια παρουσίαση, μια άρτια εκδήλωση. Τέλος, να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως μέσα από την καρδιά μου την κυρία Αμαλία τη Γιανναράκη, η οποία μας είπε με ένα καρδιακό λόγο, ο οποίος μέσα έχει έτσι μια υπερβάλλουσα αγάπη, την οποία την αποδέχομαι γιατί είναι από το ξεχύλισμα της καρδιάς της. Ξέρω την αγάπη της, ξέρω την καλοσύνη της και την ευχαριστώ πάρα πολύ για τα όμορφα λόγια, αλλά και για την πολύ ωραία θεολογική μεστή παρουσίαση την οποία έκανε, έτσι πάρα πολύ σύντομα για την ομιλία η οποία θα ακολουθήσει. Την ευχαριστώ δε και για πρώτη φορά δημοσίως, θέλω να το κάνω αυτό, το νιώθω μια προσωπική ανάγκη, μια έτσι πολύ προσωπική, καρδιακή, ας πούμε, απέτηση του εσωτερικού μου χώρου, να της πω ένα δημόσιο ευχαριστώ, διότι η Αμαλία ήταν η πρώτη η οποία μου έδωσε τη δυνατότητα να μιλήσω δημόσια, να εκφραστώ, να επικοινωνήσω με το λαό του Θεού και ήταν η πρώτη η οποία με εμπιστεύτηκε σε εκπομπές της. Και έτσι δημόσια θα ήθελα να την ευχαριστήσω. Τώρα για να έρθουμε στο θέμα το οποίο με τη χάρη του Θεού θα προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε έτσι σήμερα, και ένα θέμα το οποίο πραγματικά μας απασχολεί όλους. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια ανθρώπινη καρδιά εκείνων οι οποίοι θέλουν να λένε ότι ανήκουν στον χώρο της Ορθόδοξης Εκκλησίας, της Ορθόδοξης Πνευματικότητας, αλλά και εκείνων οι οποίοι θέλουν πάλι να λένε, εγώ δεν το πιστεύω αυτό, αλλά θέλουν να λένε ότι αρνούνται τον χώρο αυτό. Δεν υπάρχει λοιπόν άνθρωπος, ανθρώπινη καρδιά και ανθρώπινη ψυχή, η οποία δεν έχει μέσα της μία αγωνία. Μία αγωνία που έχει ένα χρώμα υπαρξιακό. Δεν υπάρχει ψυχή η οποία καθημερινά στο βίο, στην καθημερινότητα, στα προβλήματα που προκύπτουν, να μην ανακύπτουν μέσα της τεράστια γιατί. Γιατί στον πόνο, γιατί στην αδικία, γιατί σε έναν κόσμο βίας, σε έναν κόσμο εκδικητικότητας, γιατί τα οποία πραγματικά πλημμυρίζουν το νου και πολλές φορές νομίζουμε και αισθανόμαστε και έχουμε την αίσθηση βαθιά μέσα ότι δεν υπάρχουν απαντήσεις για αυτά ή τουλάχιστον δεν βλέπουμε πουθενά απαντήσεις. Και ξέρετε, όταν ο νους του ανθρώπου γεμίσει λογισμούς και η καρδιά του ανθρώπου σκοτεινιάσει, έχεις μία αίσθηση μέσα σου ότι δεν θα ξαναξημερώσει μέσα στην ψυχή σου. Έχεις μία αίσθηση ότι ποτέ δεν θα είσαι όπως πριν. Ότι τα πράγματα δεν θα ξαναγίνουν όπως ήταν. Όταν μπει μέσα σου αυτή η μελαγχολία, αυτή η ακιδεία, η απροθυμία, έρθει μέσα σου αυτή η μελαγχολία, η βαθιά, και πολλές φορές κινδυνεύει να γίνει και απόγνωση, αισθάνεσαι ότι θα ξαναγίνουν τα πράγματα όπως ήταν πριν. Θα μπορέσω πάλι να γελάσω, θα νιώσω μες στην καρδιά μου πάλι αισιοδοξία. Έτσι λοιπόν και σε αυτά τα γιατί όταν απλώνονται, αισθάνεσαι ότι ποτέ δεν θα πάρεις καμία απάντηση. Όμως η πνευματική εμπειρία μας έχει αποδείξει ότι όχι μόνο παίρνουμε απαντήσεις, αλλά οι απαντήσεις έρχονται σαν εκπλήξεις. Έρχονται από εκεί που δεν το περιμένεις. Όταν ξέρεις όμως να περιμένεις. Αυτή είναι μια μεγάλη διαφορά. Ότι δυστυχώς ζώντας σε έναν κόσμο και σε μια κοινωνία στην οποία η ταχύτητα έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας, τα θέλουμε όλα να γίνονται πάρα πολύ γρήγορα, τάχιστα, με αποτέλεσμα να χάνουμε τη μεγάλη αρετή της υπομονή και της καρτερίας. Ρώτησαν κάποτε ένα γέροντα πώς φανερώνεται η χάρις του Θεού και απαντάει: η χάρις του Θεού είναι η υπομονή σου. Η χάρις του Θεού είναι το κουράγιο σου. Η χάρις του Θεού είναι το χαμόγελο την ώρα που τρυπάνε χιλιάδες βάσανα και δοκιμασίες το κορμί και την ψυχή σου. Αυτή είναι η χάρις του Θεού. Δηλαδή να μπορείς να βρίσκεις δύναμη εκεί που φαινομενικά δεν υπάρχει πουθενά να πατήσεις ή να πιαστείς. Να βρίσκεις κουράγιο, ελπίδα, νόημα να ζήσεις. Αυτό είναι χάρις Θεού.
Λοιπόν, είναι πάρα πολύ λοιπόν δύσκολο και αισθανόμαστε πολλές φορές ότι δεν θα ξαναγίνουμε όπως πριν. Γιατί βιαζόμαστε, όπως είπαμε. Έχουμε βάλει την ταχύτητα μέσα και στην πνευματική ζωή. Δηλαδή βιαζόμαστε γρήγορα να κατανοήσουμε τον Θεό, να γνωρίσουμε τον Θεό, να έχουμε βιώματα υψηλά, μεγάλα πνευματικά. Ενώ ακόμη δεν είμαστε έτοιμοι, δεν έχουμε τις προϋποθέσεις αυτές. Θέλουμε να μάθουμε να ακούμε τη φωνή του Θεού και ακόμη δεν έχουμε μάθει να ακούμε τη δικιά μας τη φωνή μέσα μας. Δεν αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας, δεν ξέρουμε ποιος μας μιλάει, ποιοι είμαστε. Δεν μπορούμε να ακούσουμε τις ανάγκες μας. Θέλουμε να ακούσουμε τη φωνή του Θεού και ακόμη δεν έχουμε μάθει να ακούμε τη φωνή του συζύγου ή της συζύγου μας. Τι θέλει, τι ανάγκες έχει. Θέλουμε να ακούσουμε τη φωνή του Θεού, αλλά δεν έχουμε μάθει ακόμη να ακούμε τη φωνή των παιδιών μας. Θέλουμε να δούμε τον Θεό, να γευτούμε μεγάλες οπτασίες και μεγάλες εμπειρίες, αλλά δεν έχουμε την προϋπόθεση ακόμη να δούμε τα απλά καθημερινά θαύματα της χάρης του Θεού. Δηλαδή δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε τις απλές καθημερινές χαρές τις οποίες έχει η ζωή. Ποιος άνθρωπος είναι χαρούμενος γιατί ξυπνάει το πρωί? Ποιος άνθρωπος είναι χαρούμενος γιατί βλέπει ένα ηλιοβασίλεμα, ή γιατί βλέπει ένα δειλινό, ή γιατί βλέπει το πρόσωπο ενός φίλου, της γυναίκας, του άντρα, του παιδιού, του φίλου, του συνανθρώπου, του συνειδηπόρου στη ζωή? Ποιος άνθρωπος είναι ευτυχισμένος γιατί τον χτυπάει ο αέρας? Το έχω πει και σε άλλες ομιλίες. Θυμάμαι μια κοπέλα κάποτε που μου έλεγε, καρκινοπαθής, ότι μόνο μετά την έλευση του καρκίνου στη ζωή μου μπόρεσα να εκτιμήσω και να πω δόξα στον Θεό για το αεράκι το οποίο χτυπούσε το μαύρο του προσώπου μου. Αυτό το πολύ απλό καθημερινό. Εάν λοιπόν δεν μπορώ να δω όλα αυτά τα πράγματα, πόσο δε μάλλον να μπορώ και να έχω τις προϋποθέσεις και να είμαι έτοιμος να αγναντεύσω και να δω τα πνευματικά γεγονότα. Ο Γέροντας Μιλιανός του Σιμωνόπετρος έλεγε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι όταν δεν είσαι έτοιμος να αναγνωρίσεις τις απλές καθημερινές χαρές της ζωής και μάλιστα τις αριθμούσε και έλεγε διάφορες, λέει χαρά είναι να έχεις έναν φίλο, χαρά είναι να έχεις έναν σύντροφο, χαρά είναι η προσευχή, χαρά είναι ο περίπατος, χαρά είναι λέει, ακόμη και ο ύπνος, έλεγε, ακόμη και ένας καλός ύπνος που τόσο λείπει από τους ανθρώπους. Αν δεν μπορείς λοιπόν σε αυτά τα απλά λέει, καθημερινά να αναγνωρίσεις τη χαρά, δεν θα αναγνωρίσεις τη χαρά ούτε στα σπουδαία και μεγάλα. Γιατί έχεις διαμορφώσει ένα ψυχισμό ο οποίος σε ό,τι βλέπει χαρούμενο το καταστρέφει. Είμαστε αυτοκαταστροφικοί άνθρωποι. Μόλις έρθει λίγη χαρά στη ζωή μας, την καταστρέφουμε. Μόλις έρθει λίγη ευλογία, τη διώχνουμε. Μόλις έρθει η χάρις, την απομακρύνουμε. Και μόλις πάμε να κάνουμε απλά βήματα προς το Θεό, πάμε πίσω ροταχώς, βάζοντας όπισθεν, έχοντας μία τάση να καταστρέφουμε κάθε τι όμορφο ή έχοντας μία βαθιά ενοχή μέσα μας στη χαρά. Αισθανόμαστε ένοχοι όταν τα πράγματα πηγαίνουν καλά. Αισθανόμαστε μία ενοχή όταν είμαστε χαρούμενοι στη ζωή μας. Και πάντα από κάπου προσπαθούμε να κοιτάξουμε ότι θα έρθει μία μεγάλη δοκιμασία ή ένας πειρασμός να τα ανατρέψει όλα στη ζωή μας. Έτσι λοιπόν, η πνευματική ζωή μέσα στον χώρο της Εκκλησίας πρέπει να εννοηθεί ως μία σχέση. Εμείς αυτό το έχουμε ξεχάσει ότι η πνευματική ζωή είναι μία σχέση. Εμείς πιστεύουμε ότι μπορούμε με κάποιους τρόπους εξωτερικούς να δεσμεύσουμε τον Θεό, να τον καθυποτάξουμε και να τον κάνουμε ό,τι θέλουμε. Να μας φανερώνεται όποτε θέλουμε, να ακούει τα αιτήματά μας και να τα εφαρμόσει, να τα εκπληρώνει, να νιώθουμε τη χάρη όποτε εμείς το ζητάμε και άλλα διάφορα θέματα μέσα στην πνευματική ζωή. Και ξεχνάμε το βασικό, ότι ο Θεός είναι πρόσωπο. Ο Θεός στην Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι μια ανώτερη δύναμη. Πάρα πολλοί άνθρωποι βλέπετε ότι μιλάνε για ανώτερες δυνάμεις, για ένα απρόσωπο Θεό, μάλιστα σε New Age, ας πούμε, αιρέσεις ιδιαίτερως ανατολικού τύπου και καταγωγής ή προελεύσεως, βλέπετε ότι ο Θεός δεν είναι ένα πρόσωπο με το οποίο σχετίζεται κανείς, αλλά είναι μια ανώτερη δύναμη με την οποία συντονίζεται κανείς. Αυτό έχει μια τεράστια διαφορά. Εάν υπάρχει μια ανώτερη δύναμη με την οποία συντονίζομαι, τότε με αυτή τη δύναμη δεν μπορώ να αναπτύξω διάλογο και επαφή. Απλά τι μπορώ να κάνω? Να υπακούσω εξωτερικά σε κάποιες εντολές, να κάνω κάποια μηχανιστικά πράγματα που ζητάει και να συντονιστώ απλώς μαζί της.
Αλλά αυτό μέσα δεν έχει ζωή. Αυτό μέσα δεν έχει αυτή τη ζωντάνια μιας σχέσης. Όταν λοιπόν μιλάμε στην πνευματική ζωή, στην Ορθόδοξη Εκκλησία, για σχέση με τον Θεό, μιλάμε για έναν Θεό ο οποίος είναι προσωπικός και συνάπτει απόλυτα προσωπικές, μοναδικές σχέσεις με τον κάθε άνθρωπο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ό,τι σημαίνει για μία σχέση. Σε μία σχέση δεν υπάρχουν δεδομένα. Από τη στιγμή που θα θεωρείς τον άνδρα σου ότι είναι δεδομένος, τον έχασες. Από τη στιγμή που θα θεωρείς τη γυναίκα σου είναι δεδομένη, την έχασες. Και αν θεωρείς ότι τα παιδιά σου θα σε υπακούουν και θα σε σέβονται επειδή είναι μόνο παιδιά σου και εσύ έχεις τον τίτλο του πατέρα ή της μητέρας, έχασες τη σχέση. Όταν η σχέση που είναι ζωντανή, γιατί μιλάμε για ανθρώπινες ψυχές που είναι ζωντανές, όταν η σχέση εννοείται ως κάτι στατικό και βέβαιο, τότε διαλύεται και καταραίει. Αν έχει μία ομορφιά η σχέση και η ζωή, είναι ότι έχει μία ρευστότητα. Ότι δεν μπορείς να την προσδιορίσεις. Ότι σε ξαφνιάζει, σε εκπλήσει. Σε μία σχέση μπορεί να τα έχουμε καλά σήμερα και σε λίγη ώρα να τα χαλάσουμε. Ή μπορεί και να τα ξαναβρούμε και να μην τα βρούμε και ποτέ. Μπορεί ο άλλος να μας επιθυμήσει ή μπορεί να μας αποστραφεί. Η σχέση λοιπόν με τον Θεό είναι μία σχέση ζωντανή, στην οποία μέσα γίνεται μία μάχη. Ή καλύτερα, αυτό που λέει ο Γέροντας Εμιλιανός Μονοπετρίτης, που λέει ότι με τον Θεό παίζουμε ένα αέναο, διαρκές, ατελεύτητο κρυφτούλι. Μας κρύβεται και μας φανερώνεται. Του κρυβόμαστε και του φανερωνόμαστε. Διότι δεν είναι απόλυτο ότι πάντα εμείς είμαστε έτοιμοι ή θέλουμε εμείς να συναντήσουμε τον Θεό. Πολλές φορές δεν είμαστε κι εμείς έτοιμοι. Ζητάμε με το στόμα μας τη συνάντηση με τον Θεό, αλλά η καρδιά μας δεν είναι έτοιμη για αυτή τη συνάντηση. Γιατί η συνάντηση με τον Θεό, επειδή ακριβώς είναι μια συνάντηση ζωντανή με έναν πρόσωπο, έχει κόστος μέσα. Κάτι στοιχίζει, όπως κάθε σχέση. Και μπορεί η συνάντηση με τον Θεό να ανατρέψει τις αξίες μας, να ανατρέψει τη μέχρι τώρα κατανόηση της ζωής μας, να μας κάνει να αναθεωρήσουμε πράγματα. Δεν είναι λοιπόν πάντα απόλυτο ότι ο Θεός μας κρύβεται. Μπορεί και εμείς να του κρυβόμαστε. Σε αυτή λοιπόν την πορεία, στη ζωή μας γενικότερα, της πνευματικής ζωής, αισθανόμαστε μέσα μας μία, πολλές φορές ορφάνια, δηλαδή αισθανόμαστε μία μοναξιά. Είναι πάρα πολλά τα βάσανα της ζωής, είναι πάρα πολλές οι δοκιμασίες της ζωής. Ο άνθρωπος έχει μέσα του μία αδυναμία και μία ανασφάλεια από το γεγονός ότι έχει εισχωρήσει στη ζωή του ο θάνατος, οπότε πάντα αισθάνεται τον χρόνο εχθρό του, αισθάνεται πάντα ότι τον έχει κάποιος με την πλάτη διαρκώς και αυτόν τον άνθρωπο τον φοβίζει, αναμερθιέται με τον χρόνο, με τον θάνατο, με την αρρώστια, με τα προβλήματα, με τις δυσκολίες. Έτσι λοιπόν πολλές φορές μέσα σε αυτή την πραγματικότητα δύσκολη ο άνθρωπος στρέφεται προς τον Θεό, αναζητά τον Θεό, κάνει προσευχή για να αποκτήσει μια επικοινωνία με τον Θεό, έρθει στην Εκκλησία, προσπαθεί να συνδεθεί με τον Θεό, κοινωνάει, εξομολογείται και γενικά αρχίζει να έχει αυτό που λέμε μια πιο εντατική, εσωτερική, πνευματική ζωή. Και όμως παρόλο που τα κάνει όλα αυτά, έρχονται στιγμές που νιώθει ότι ο Θεός δεν τον ακούει. Αισθάνεται πάρα πολλές φορές ότι ο Θεός είναι απόνο τη ζωή του, ή ότι υποφεύγει, ή ότι ο ουρανός δεν απαντάει στα αιτήματά του. Πόσοι άνθρωποι έχουν έρθει και λένε «Πάτερ, προσέχουμε χρόνια για ένα θέμα και απάντηση δεν βρίσκω. Ο Θεός δεν με ακούει». Άλλος λέει «Ο Θεός δεν με βλέπει, δεν βλέπει τα βάσανά μου, δεν βλέπει τον πόνο μου, δεν βλέπει την αγωνία μου». Και είναι αλήθεια ότι πολλές φορές ακόμη και οι άνθρωποι οι οποίοι λέμε ότι είμαστε αφιερωμένοι στο Θεό και οι οποίοι λέμε και θέλουμε να λέμε ότι έχουμε μία σχέση με τον Θεό, πολλές φορές και εμείς αισθανόμαστε μέσα μας και λέμε «Τι γίνεται εδώ πέρα». Πολλά βάσανα σε έναν άνθρωπο, πολλή δυστυχία σε μία οικογένεια. Δεν νομίζω να υπάρχει ανθρώπινη καρδιά η οποία να μην έχει μέσα της δημιουργήσει τέτοια ερωτήματα και τέτοιους προβληματισμούς. Τι είναι όμως τελικά αυτή η απουσία? Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε και να δούμε την απουσία γενικότερα στη ζωή μας και πώς σιγά σιγά
πηγαίνουμε και τη μεταφέρουμε στο Θεό. Δηλαδή, μήπως τελικά αυτό που ονομάζουμε απουσία του Θεού είναι κάτι άλλο που έχει περισσότερο σχέση με την ψυχική μας ζωή και όχι με την απουσία του Θεού? Είναι δυνατόν ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών Θεός να απουσιάζει από τη ζωή μας? Είναι δυνατόν να μην είναι παρόν στη ζωή? Είναι δυνατόν να απουσιάζει από το δράμα ενός ανθρώπου, από τον πόνο ενός ανθρώπου ο Θεός? Ας ξεκινήσουμε όμως να δούμε τι είναι η απουσία γενικότερα. Πότε διαμορφώνεται αυτό? Θα πρέπει να ξέρουμε ότι προτού δημιουργήσουμε τα ερωτήματα προς τον Θεό, πού είσαι Θεέ μου, γιατί δεν με ακούς Θεέ μου, γιατί απουσιάζει από τη ζωή μου, γιατί τόσο πολύ σιωπάς να προστρέφεσαι, έχουν δημιουργηθεί αυτά τα ίδια ακριβώς ερωτήματα, πολύ πιο παρθενικά και πολύ πιο αρχαϊκά μέσα στην ψυχή μας, στα πρώιμα βρεφικά μας χρόνια. Δηλαδή από μικρά παιδιά, όταν η μητέρα δεν ήταν παρόν στο κλάμα μας ή δεν μπορούσε πάντα να είναι παρόν, δημιουργούνται ένα τεράστιο κενό απουσίας. Όταν ένα βρέφος κλαίει, ποτέ δεν κλαίει γιατί πεινάει το γάλα. Κλαίει γιατί πεινάει τη σχέση. Πεινάει τη μάνα, δεν πεινάει το γάλα. Το γάλα είναι ένα σύμβολο το οποίο ουσιαστικά έρχεται να καλύψει μια βιολογική ανάγκη. Αλλά το κλάμα ενός βρέφους είναι κάτι βαθύτερο. Είναι μια υπαρξιακή ανάγκη, ένας φόβος, μια εσωτερική ανασφάλεια. Και όπως λέει ο μεγάλος Γάλλος ψυχαναλυτής ο Λακάν, δεν γίνεται ποτέ ο άλλος, δηλαδή ο άλλος με κεφαλαίο, η μάνα ή ο πατέρας, δεν γίνεται όσο καλή κι αν είναι, όσο τέλειοι εντός εισαγωγικών κι αν είναι, δεν γίνεται ποτέ να καλύψουν απόλυτα την επιθυμία του παιδιού. Με αποτέλεσμα πάντα να υπάρχει ένα κενό. Και αυτό το κενό δημιουργεί αργότερα αυτό που ονομάζουμε επιθυμία του ανθρώπου. Τι είναι η επιθυμία του ανθρώπου? Είναι η προσπάθειά του να καλύψει μία βαθιά εσωτερική έλλειψη. Ο άνθρωπος λοιπόν από πάρα πολύ μικρός αισθάνεται ένα κενό, μία απουσία. Αισθάνεται ότι κάποτε έκλαψε και κάποιος δεν βρέθηκε δίπλα του. Αισθάνεται ότι πείνασε πάρα πολύ και κάποιος δεν τον έθρεψε απόλυτα. Αισθάνθηκε ο άνθρωπος από μικρός ότι ήθελε πάρα πολύ την παρουσία του άλλου, της μάνας, του πατέρα, του άλλου, έντονη δίπλα του, και αυτή δεν ήταν όσο θα ήθελε αυτό. Και μια και μιλάμε για υπαρξιακή πείνα, να ξέρουμε ότι όσο τώρα αδυναμία φανερώνει η μητέρα να καλύψει αυτή την ανάγκη του παιδιού, τόσο μεγαλύτερη γίνεται και η υπαρξιακή πείνα που υπάρχει μέσα στον άνθρωπο. Γι' αυτό και αργότερα, αν θα δείτε ανθρώπους στη ζωή σας, ή αν και εμείς οι ίδιοι είμαστε τέτοιοι άνθρωποι, οι οποίοι διαρκώς κάτι τους λείπει, δεν τους γεμίζει τίποτα, συνέχεια μουρμουρίζουν, μιζεριάζουν, τα βλέπουν όλα μαύρα, και αν όλα τους τα χαρίσεις πάλι αυτοί δεν είναι ευχαριστημένοι, είναι γιατί κατά βάθος τα πρώιμα χρόνια τους δεν καλύφθηκε αυτό το υπαρξιακό κενό και πάντα το αναζητούν. Όταν λέμε τώρα σε έναν άνθρωπο ότι μου λείπεις, το έχουμε πει ίσως και εμείς πολλές φορές, έχουμε εκδηλώσει το παράπονο στον άντρα μας ή στη γυναίκα μας ή στο φίλο μας και λέμε ότι μου λείπεις, σε έχω ανάγκη. Αυτό και πάλι είναι μία αναβίωση αυτού του αρχαϊκού συναισθήματος ότι θέλω κάποιον να μου καλύψει με την παρουσία του μία πάρα πολύ βαθιά ανάγκη ορφάνιας και μοναξιάς. Όταν εγώ καλέσω έναν άνθρωπο στο σπίτι μου να φάμε, δεν τον καλώ γιατί θέλω να του δώσω φαγητό και ίσως να μην έχει τόσο μεγάλη ανάγκη το φαγητό. Εάν αυτή ήταν η πρωτεύουσα ανάγκη, τότε θα μπορούσε να έχει και ένα delivery αυτό, δηλαδή θα του έστελνα φαγητό να φάει. Η ανάγκη μου δεν είναι το φαγητό. Πίσω από το τραπέζι που θέλω να κάνω κρύβεται μια βαθύτερη ανάγκη να κοινωνήσω, να επικοινωνήσω, να σπάσω το φράγμα της μοναξιάς μου, να βιώσω την παρουσία στην απουσία του άλλου. Αυτό, εάν το καταλάβουμε, θα καταλάβουμε τις βαθύτερες ανάγκες μας, θα καταλάβουμε τον άνθρωπο καλύτερα. Και θα καταλάβουμε ότι πολλές φορές πίσω από αυτό το μου λείπεις που λέει ο άλλος, δεν κρύβεται τόσο πολύ η αγάπη, αλλά κρύβεται μια μεγάλη ανάγκη του ανθρώπου.
Καμιά φορά μπερδεύουμε την αγάπη με την ανάγκη και ενώ θέλουμε να φωνάξουμε στον άλλο «σε έχω ανάγκη», του φωνάζουμε «σε αγαπώ». Τα μπερδεύουμε κάπως μέσα μας αυτά τα πράγματα. Γιατί θα μου πείτε η αγάπη δεν είναι ανάγκη. Ναι, είναι ανάγκη του ανθρώπου, αλλά όχι χρησιμοποιώντας τον άλλο. Όχι με μια χρηστική διάθεση απέναντι στον άλλο. Έχω ανάγκη να αγαπήσω και να αγαπηθώ, αλλά όταν ο άλλος πραγματικά με συμπληρώνει, όταν ο άλλος γίνεται η ολοκλήρωσή μου, όχι όταν χρησιμοποιώ τον άλλο για τις δικές μου ανάγκες. Τώρα, εάν όλα αυτά τα μεταφέρουμε από την ψυχική μας πραγματικότητα στην πνευματική μας πραγματικότητα, δηλαδή στη σχέση μας με τον Θεό, θα δούμε πάρα πολλές ομοιότητες. Δηλαδή, πρέπει πρώτα να σκεφτούμε αυτό που σας είπα στην αρχή. Είναι δυνατόν, να βάλω αυτό το ερώτημα, είναι δυνατόν ο Θεός, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, να απουσιάζει από τη ζωή του ανθρώπου? Υπάρχει κάποιος χώρος, κάποια ψυχή, κάποια καρδιά, κάποιος χώρος γενικότερα γεωγραφικός, ο οποίος να πούμε ότι απουσιάζει η χάρις του Θεού? Εάν το πούμε αυτό, τότε δεν θα υπάρχει απλά αυτός ο χώρος. Εάν για μία στιγμή λείψει η παρουσία του Θεού, η χάρις του Θεού από τα πράγματα και από τα πρόσωπα θα διαλυθούν. Θα πάνε ξανά στο μηδέν, όπως λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής. Δεν είναι δυνατόν να φεύγει ο Θεός από κάπου. Και τότε γιατί λέμε στην Εκκλησία πολλές φορές ότι έκανα μία αμαρτία και έφυγε ο Θεός? Τώρα δεν με αγαπάει ο Θεός, λέμε. Ή λέμε έφυγε η χάρις του Θεού. Στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα λεκτικό παιχνίδι, το οποίο πιο πολύ εμείς ως, ας το πούμε, παράπονο το εκφράζουμε, αλλά δεν συμβαίνει από τη μεριά του Θεού. Δηλαδή ο Θεός δεν μπορεί να φύγει από τα πρόσωπα και από τα πράγματα και από τα γεγονότα και από την ιστορία. Εμείς δεν μπορούμε να βιώσουμε την παρουσία του Θεού. Το πρόβλημα δεν είναι ότι αρνείται ο Θεός την χάρη και την παρουσία του. Ο Θεός είναι πάντα παρόν. Εμείς δεν έχουμε τις προϋποθέσεις να βιώσουμε την παρουσία του Θεού ή να νιώσουμε την παρουσία του Θεού. Δεν υπάρχει λοιπόν κάποια στιγμή που ο Θεός δεν μας αγαπάει. Αυτή είναι μια δική μας αίσθηση. Αισθανόμαστε ένα κενό με την αμαρτία ή αισθανόμαστε ένα κενό μέσα σε ένα πάθος και νομίζουμε ότι ο Θεός έχει φύγει. Ο Θεός δεν έχει φύγει. Εμείς του έχουμε φύγει. Εμείς δεν έχουμε τις προϋποθέσεις να βιώσουμε την παρουσία του Θεού. Και σε αυτό πάνω θα ήθελα να πούμε 2-3 πράγματα. Τι έχουμε εμείς, έτσι, οι περισσότεροι χριστιανοί οι οποίοι κάνουμε ένα αγώνα μες στη ζωή μας, τι έχουμε εμείς ως αίσθηση της παρουσίας του Θεού? Εμείς τι πιστεύουμε ότι σημαίνει η παρουσία του Θεού στη ζωή μας? Το πρώτο που πιστεύουμε περισσότεροι, μάλιστα οι αρχάριοι, όταν είμαστε αρχάριοι πνευματικά, το αρχάρι δεν πνευματικά, να μην το βάλετε με χρονικό προσδιορισμό μες στην Εκκλησία, διότι στην Εκκλησία μπορεί να είσαι αρχάριος και να είσαι και 30 χρόνια μες στην Εκκλησία και 50 χρόνια μες στην Εκκλησία και ακόμα να είσαι αρχάριος, δηλαδή να είσαι στην αρχή της πνευματικότητας, της πνευματικής ζωής, στη γνωριμία σου με τον προσωπικό ζωντανό Θεό. Οπότε το αρχάριος μην πάει στο μυαλό σας κάποιος που μπήκε τώρα στην Εκκλησία και είναι καινούριος. Μπορεί και να είναι χρόνια, έτσι, και να μην έχει αλλάξει τίποτα. Όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, ο οποίος έλεγε ότι εδώ στο Άγιον Όρος, όταν ήρθα εγώ μικρό παιδί, είχαν κάτι πάρα πολύ ωραία μουλάρια, τα οποία λέει όταν ήρθα την μουλάρια και όταν γέρασα μουλάρια παραμείνανε. Δεν άλλαξε κάτι. Με αυτό το χαριτωμένο τρόπο ήθελα να πει ότι πολλές φορές δεν σημαίνει κάτι ότι βρίσκεσαι στο Άγιον Όρος σε έναν τόπο, αλλά έχει σημασία ο τρόπος με τον οποίο ζεις. Ούτε έχει σημασία αν είσαι πολλά χρόνια στην Εκκλησία μέσα, αλλά έχει σημασία αν έχεις οικειοποιηθεί το μήνυμα του Χριστού και αν έχεις χαριτωθεί από την παρουσία του Αγίου Πνεύματος. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί μέσα σε μία στιγμή, μπορεί να χρειαστεί και χρόνια. Ανάλογα. Το πρώτο λοιπόν το οποίο μπορούμε να πούμε είναι ότι οι περισσότεροι έχουμε στο μυαλό μας και στην ψυχή μας, στο νου μας, μία φαντασιακή εικόνα ότι η παρουσία του Θεού στη ζωή μου σημαίνει ότι όταν προσεύχομαι και ζητάω κάτι, κάποια στιγμή όπως το ζητάω θα ανοίξει ο ουρανός και θα βγει ένα χέρι.
Ή θα ανοίξει ο ουρανός και θα δω κάποιον άνθρωπο, έναν γέροντα με μακριά γένεια, ας πούμε, ή μακριά μαλλιά, ή κάτι θα συμβεί τέλος πάντων το οποίο περισσότερο μας θυμίζει και μας φέρνει κάτι από χολιγουδιανή ταινία παρά από ορθόδοξη πνευματικότητα. Αλλά αυτό υπάρχει έντονο μέσα μας. Και όσο αυτό δεν το βλέπουμε, τόσο έχουμε αγωνία πρώτον γιατί δεν το βλέπουμε, και μάλιστα σε αυτές τις περίφημες πνευματικές παρέες που κάνουμε, ξέρετε, όπου τρώμε, ας πούμε, ένα καράβι φαγητά και συγχρόνως για το Άγιο Πνεύμα και την άσκηση, ή τέλος πάντων δημιουργούμε μια πνευματική συζήτηση η οποία είναι μέσα σε ένα πνεύμα έτσι περισσότερο, ας πούμε, ενός διανοητισμού, δηλαδή σε μια κουβέντα διανοητική περισσότερο. Βλέπετε ότι λέμε ότι γίνεται ένας συναγωνισμός ποιος έχει δει τα περισσότερα όνειρα, ποιος έχει δει τα περισσότερα οράματα, σε ποιον όλοι έχουν συμβεί τα περισσότερα θαύματα, μάλιστα τα διηγείται κάπως με μια κρυφή έπαρση, ένα κρυφό εγωισμό, δεν φανερώνεται πολύ, αλλά είναι πολύ εσωτερικός για να τον διαβλέψεις, αλλά φαίνεται από τις κινήσεις των ματιών και γενικότερα τον τρόπο ομιλίας, ότι υπάρχει μια έπαρση, ώστε ο ένας με τον άλλο να πούνε ποιος είναι πιο πνευματικός, ποιος είναι περισσότερο πνευματικός. Έτσι. Και αρχίζει ένας ανταγωνισμός, ότι εγώ έχω δει, εσύ δεν έχεις δει και όλα αυτά τα πράγματα. Όμως ξέρουμε στην ορθόδοξη πνευματικότητα ότι η παρουσία του Θεού στη ζωή του ανθρώπου είναι σαν λεπτή άβρα. Δηλαδή είναι περισσότερο μία αίσθηση, μία πληροφορία εσωτερική. Όταν ο γέροντας Εφραίμ ο Κατουνακιώτης του πηγαίναν διάφορα θέματα από τον κόσμο και του έλεγαν γέροντα, θέλουμε την προσευχή σου για το τάδε ζήτημα το οποίο μας απασχολεί, τους έλεγε θα κάνω προσευχή να λάβω πληροφορία. Τι ήταν αυτή η πληροφορία που κατόπιν έλεγε, είχε πει διάφορες φορές. Ότι αισθανόταν μέσα του μία φωνή, αισθανόταν μέσα του μία λέξη, μία εικόνα, η οποία ήταν πάρα πολύ έντονη, πάρα πολύ δυνατή. Μία πληροφορία που του έλεγε αυτό, αίσθηση της παρουσίας του Θεού. Το δεύτερο το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι εμείς, για να μπορέσουμε να ικανοποιηθούμε και να αισθανθούμε ότι ο Θεός όντως είναι στη ζωή μας, πρέπει πάντοτε να γίνει το θέλημά μας. Δηλαδή, στα αιτήματα προσευχής που κάνουμε, να παίρνουμε πάντα απάντηση, αλλά ποια απάντηση? Αυτή που εμείς θέλουμε και περιμένουμε όταν κάνουμε την προσευχή. Έχουμε ένα ζήτημα το οποίο μας απασχολεί και αρχίζουμε να προσευχόμαστε για αυτό το θέμα. Όπως εμείς φανταζόμαστε ότι πρέπει να γίνουν τα πράγματα ή φανταζόμαστε ότι είναι η σωστή απάντηση, έτσι θέλουμε και ο Θεός να ενεργήσει. Και όταν αυτό δεν γίνεται, οργιζόμαστε. Αλλά επειδή το αρκαϊκό σύμβολο του Θεού Πατέρα είναι πολύ μεγάλο μέσα στην ψυχή μας, όπως ένα παιδί παραδείγματος χάρη, δεν βγάζουμε αυτό το θυμό πάρα πολλές φορές απέναντι στο Θεό, με αποτέλεσμα αυτό να γίνεται θλίψη, κατάθλιψη πολλές φορές και μια αυτοκαταστροφική τάση. Γι' αυτό βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ακόμη και μέσα στον χώρο της Εκκλησίας μας δεν έχουν τη χαρά του Αγίου Πνεύματος. Δεν είναι χαρούμενοι, έχουν θλίψη μέσα τους. Υπάρχει μια κατήφια εσωτερική, η οποία εκφέρεται και εξωτερικά, αντί να είναι πλημμυρισμένη από τη χαρά του Αγίου Πνεύματος. Γιατί εάν κάτι έχει ο χριστιανός, λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, είναι η χαρά αυτή της Αναστάσεως που ζούμε αυτές τις μέρες. Ένα άλλο που μπορούμε να πούμε είναι ότι, όπως λέει σε ένα πάρα πολύ ωραίο κείμενό του ο πατήρ Βασίλης ο Θερμός, ότι όταν εμείς οι άνθρωποι μιλάμε για την εγκατάλειψη του Θεού, δηλαδή ότι ο Θεός δεν μας ακούει, στο μυαλό μας έχουμε μία ανθρώπινη εμπειρία. Δηλαδή, εμείς όταν εγκαταλείψουμε έναν άνθρωπο, γιατί το κάνουμε? Πρώτον, γιατί δεν τον φωνεύουμε. Γιατί δεν τον θέλουμε. Γιατί δεν θέλουμε σχέσεις μαζί του. Γι' αυτό τον εγκαταλείπουμε αυτόν τον άνθρωπο. Ή γιατί είμαστε αδιάφοροι προς αυτόν ή και θυμωμένοι απέναντι του. Και τι κάνουμε? Παίρνουμε μία δική μας καθαρά ψυχική ενέργεια, η οποία έχει μέσα αδιαφορία, έχει μέσα θυμό, έχει μέσα, ας πούμε, πολλές φορές μίσος, εγκατάλειψη και την προβάλλουμε προς τον Θεό. Και έτσι αισθανόμαστε ότι επειδή ο Θεός δεν απαντάει στο αίτημά μας έχει εγκαταλείψει,
αδιαφορεί με εμάς, είναι θυμωμένος μαζί μας, μας τιμωρεί. Δηλαδή πράγματα τελείως ανθρώπινα, ψυχικά ανθρώπινα, εμείς τα μεταφέρουμε στο Θεό. Και πιστεύω ότι επειδή εμείς νιώθουμε έτσι όταν μαλώνουμε με τους ανθρώπους, επειδή εμείς αισθανόμαστε τέτοια συναισθήματα όταν απουσιάζουν από τη ζωή κάποιου ανθρώπου, κατά τον τρόπο σκέφτεται και ο Θεός. Είναι θυμωμένος, μας τιμωρεί, δεν ενδιαφέρεται για μας, γι' αυτό δεν μας μιλάει. Έτσι, εμείς ας το λέμε, δεν ενδιαφέρεσαι για μένα, γι' αυτό δεν μου μιλάς. Τι σου έχω κάνει, λέμε. Κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν πιστεύουμε ότι ο Θεός μας εγκατέλειψε ή δεν απαντάει ή φαίνεται να απουσιάζει, γιατί ακριβώς είναι θυμωμένος ή είναι αδιάφορος προς τη ζωή μας. Το άλλο που θα μπορούσαμε να πούμε είναι ότι αισθανόμαστε την απουσία του Θεού πότε? Όταν υπάρχει και μέσα μας μία κατάρρευση των φαντασιακών εικόνων που είχαμε περί Θεού. Δηλαδή, εμείς έχουμε κάποιες φαντασιακές εικόνες για την πνευματική ζωή. Αισθανόμαστε δηλαδή ότι όποιος είναι μέσα στον χώρο της Εκκλησίας είναι άκρωτος. Δεν μπορεί να πάθει τίποτα. Δεν θα τον αφήσει ο Θεός να αρρωστήσει. Και αν αρρωστήσει θα τον κάνει οπωσδήποτε καλά. Δεν θα τον αφήσει χωρίς δουλειά. Και αν είναι δουλειά θα του βρει άλλη δουλειά. Μέχρι πρότινος θέλαμε να μας διορίσει στο δημόσιο, τώρα κόπηκε αυτό. Θέλουμε τον Θεό να περνάει τα παιδιά μας στις πανελλήνιες εξετάσεις και σε οποιασδήποτε εξετάσεις δώσουν, και γενικότερα έχουμε μία αίσθηση της παρουσίας του Θεού, ότι είναι εκείνος ο οποίος δεν θα μας αφήσει ποτέ να πάθουμε τίποτα, με την κοσμική βέβαια άποψη, έτσι, και δεν θα μας συμβεί τίποτα γενικά στη ζωή μας αρνητικό. Και έτσι μετράμε την παρουσία και την απουσία του Θεού. Διότι όταν έρχονται τα προβλήματα στη ζωή, θεωρούμε ότι ο Θεός δεν μας ακούει. Θεωρούμε ότι ο Θεός είναι απόν. Όταν έχεις μια τέτοια κατανόηση ενός τέτοιου Θεού, είναι πάρα πολύ εύκολο στη ζωή σου να αισθανθείς ότι ο Θεός είναι απόν. Μου έλεγε μια γυναίκα στην ενορία μου ότι «Πάτερ, λέει, εγώ πιστεύω». Και έρχομαι και στην εκκλησία και έσπασα το πόδι μου. Δηλαδή θεωρούσε μέσα της ότι εφόσον πάει στην εκκλησία και νηστεύει, προσέχετε, δεν πρέπει να σπάει τα πόδια της. Ή δεν πρέπει να αρρωσταίνει, ας πούμε. Γελάμε, αλλά σε όλους μας είναι αυτά και στον ομιλών. Έχω περάσει και εγώ από αυτά τα στάδια. Έτσι, και εγώ πέρασα, διότι ο άνθρωπος, επειδή ακριβώς φοβάται την πραγματικότητα της ζωής, τι κάνει? Φτιάχνει φαντασιακές πραγματικότητες για να φύγει. Για να φύγει από την οδύνη που του δημιουργεί αυτή η ζωή. Και μία από αυτές πολλές φορές είναι και η θρησκεία. Γι' αυτό και ο Άγιος Πορφύριος διαρκώς έλεγε για τη θρησκεία, ότι είναι άλλο η θρησκεία και άλλο η Εκκλησία. Ότι η θρησκεία είναι για να καλύπτει ανάγκες, ενώ η Εκκλησία είναι για να αγαπάς και να ερωτεύεσαι τον Θεό. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα, αλλά δεν είναι το θέμα μας τώρα. Αυτό. Ένα έκτο που θα ήθελα να πούμε, βέβαια δεν κράτησα ώρα εγώ, αν κρατάει κάποιος τώρα. Έχουμε εδώ πέρα. Ναι, ωραία, εντάξει. Λοιπόν, ένα άλλο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι ένα από τα πολλά που καταρρίπτεται και αρχίζουμε να μιλάμε για την απουσία του Θεού είναι και γιατί έχουμε και μία τελείως μηχανιστική αντίληψη περί του Θεού. Τι σημαίνει δηλαδή αυτό? Πιστεύουμε ότι ο Θεός θα έρθει στη ζωή μας και κατά κάποιο τρόπο είναι υποχρεωμένος να έρθει όταν εμείς μηχανιστικά εφαρμόζουμε κάποια πράγματα. Θυμάστε το βίο του Αγίου Σιλουανού? Ο Άγιος Σιλουανός, ο μεγάλος γλυκύτατος Άγιος, ο υπέροχος Άγιος, ο οποίο σας προτρέπω όσο δεν έχετε κάνει να διαβάσετε το βίο και τους λόγους του Αγίου Σιλουανού, του Αθωνίτου. Λοιπόν, η ζωή του γενικά έχει ένα βάθος, οι λόγοι του έχουν ένα υπαρξιακό βάθος, ένα τράνταγμα στην ψυχή μέσα, υπαρξιακός λόγος βαθύς. Αυτός λοιπόν ο Άγιος κάποια στιγμή, από το μεγάλο ζήλο που είχε, το μεγάλο πόθο να συναντήσει τον Χριστό μας και να γευτεί τον Χριστό καρδιακά, βιωματικά, εμπειρικά και όχι διανοητικά. Άλλωστε το μιλάει και πάρα πολύ μέσα στους λόγους του για αυτή τη διαφοροποίηση μεταξύ της διανοητικής εμπειρίας και της βιωματικής. Άλλο να πιστεύεις διανοητικά στο Θεό και άλλο να έχεις γευτεί τον ίδιο τον Θεό. Είναι τελείως άλλα μεγέθη και πραγματικότητες. Κλείστηκε στο κελί του μέσα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, νήστευε σχεδόν ασιτών και
έκανε χαμεκητίες, κοιμόταν δηλαδή κάτω στο δάπεδο, μετάνοιες πολλές, πολύ προσευχή. Και παρακαλούσε τον Θεό να του φανερωθεί, του Χριστού να του φανερωθεί. Ώστε που πέρασε πάρα πολύ καιρός και δεν είχε λάβει ούτε ένα σημάδι, απόλυτη ερημιά και απουσία εντός εισαγωγικών του Θεού. Και κάποια στιγμή νευρίασε τόσο πολύ και θύμωσε τόσο πολύ, γιατί αυτός νύστευε, προσευχόταν, ήταν κλεισμένος μες στο κελί, έκανε ό,τι έπρεπε εντός εισαγωγικών για να δει το Θεό, όπου κάποια στιγμή σηκώνεται πάνω και λέει: Θεού, είσαι αδυσόπιτος, και παίζει μία με το χέρι του πάνω στο υπονοστάσι. Δηλαδή είναι κάποιο ότι δεν παλεύεις, ότι δεν μπορώ να σε βαστάξω πλέον, ότι δεν έχεις μέσα σου έλεος, δεν με έχεις δει που έχω λιώσει, ας πούμε, εδώ πέρα. Και βγαίνει έξω, θυμωμένος, περνάει από την αυλή του μοναστηρίου και κοιτώντας μέσα στο ναό, εκείνη ακριβώς τη στιγμή βλέπει από την εικόνα να βγαίνει ο Χριστός και ζωντανός να παρουσιάζεται μπροστά του. Αυτό τι θέλει να πει? Θέλει να δείξει με τον τρόπο αυτό ο Θεός ότι δεν θα έρθω όποτε εσύ θέλεις στη ζωή σου, και μάλιστα με έναν τρόπο εκβιαστικό, και μάλιστα με έναν τρόπο τον οποίο θα προσδιορίζεις εσύ. Η σχέση μας είναι ελεύθερη και δεν προσδιορίζεται. Δεν μπορείς να με αναγκάσεις. Και δεν μπορείς να με αναγκάσεις μάλιστα με εξωτερικούς τύπους. Εάν ήταν έτσι τα πράγματα θα ήταν πάρα πολύ εύκολο. Θα ληστεύαμε όλοι, θα προσευχόμαστε και όλα θα γινόντουσαν. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Και να ξέρετε ότι είναι μεγάλο το όφελος της νηστείας, είναι τεράστια η δύναμη της προσευχής, αλλά όμως προσέξτε, διότι αυτά τα πράγματα πολλές φορές, πάρα πολλές φορές, είναι παγίδες που τρέφουν τον εγωισμό μας. Δηλαδή πολλές φορές η νηστεία και η προσευχή και όλα αυτά που κάνουν τα πνευματικά τρέφουν το εγώ αντί να το πατάνε. Εμείς δεν θέλουμε ένα εγώ το οποίο είναι υπερτροφικό. Θέλουμε ένα εγώ το οποίο να αφήσει χώρο στο εσύ, στο εσείς, στο εσύ του Θεού, στο εσείς των άλλων ανθρώπων. Πολλές φορές αυτά τα πνευματικά γυμνάσματα είναι επικίνδυνα, διότι αν δεν έχεις γέροντα και δεν έχεις μια εμπειρία σε αυτά, υπάρχει ένα πρόβλημα ότι μπορεί να υπερτροφήσει ο εγωισμός σου με έναν τρόπο πολύ παράξενο. Και μάλιστα μη διευκρινίσιμο, μη ανεκνεύσιμο. Θα νομίζεις και εσύ ότι είσαι μια χαρά, γιατί ικανοποιεί το εγωισμό σου. Λίστεψα, ικανοποίηση, κοινώνησα και το ευχαριστήθηκα που λένε. Και προετοιμάστηκα και θα κοινωνήσω, άρα λοιπόν είμαι έτοιμος να κοινωνήσω. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη τραγωδία στην πνευματική ζωή να αισθάνεσαι ότι είσαι έτοιμος να πας να κοινωνήσεις. Όπως το λέμε εμείς, ότι δεν θα κοινωνήσω τώρα, θα ετοιμαστώ πρώτα να κοινωνήσω. Ποια ετοιμασία μπορεί να είναι ικανή για να ενωθείς με τον Θεό? Τι ετοιμασία θα κάνεις? Ποιες προϋποθέσεις θα αναπτύξεις? Η Θεία Κοινωνία είναι δωρεάν, δεν είναι κατάκτηση, ούτε καπατσοσύνη μας. Ούτε το κερδίσαμε με το εγωιστικό σπαθί μας ή με τις αρετές μας. Είναι δώρο του Θεού. Θέλει ο Θεός και το δίνει. Είναι αγάπη. Δεν είναι κατάκτηση δική μας. Και ένα τελευταίο που ήθελα να σας πω είναι ότι το οποίο έχει σχέση με αυτό, θα το πω έτσι ακροφυγώς, δεν θα το αναλύσω, είναι ότι υπάρχει η αίσθηση αυτή απουσίας, διότι μαζί με τη μηχανιστική αντίληψη αισθανόμαστε πάλι ότι θα δεσμεύσουμε το Θεό με μια νομική και μια ηθικιστική αντίληψη περί του Θεού. Δηλαδή, ότι αν εφαρμόσω κάποιους νόμους, κάποιους κανόνες, τότε ο Θεός θα με εμφανιστεί. Και η μεγάλη τραγωδία είναι ότι είναι ευλογία ότι έχουμε πάρα πολλά βιβλία, είναι ευλογία ότι πλέον υπάρχει ένας πλουραλισμός ακόμη και μέσα στον χώρο της Ορθόδοξης Εκκλησίας, αλλά δεν υπάρχει διάκριση όμως. Διαβάζουμε βιβλία που δεν είναι για μας, θέλουμε να τα εφαρμόσουμε, ενθουσιαζόμαστε, προσπαθούμε ό,τι διαβάζουμε να το κάνουμε στη ζωή μας, αλλά δεν είναι όλα για όλους. Και έτσι έχουμε πάρα πολλά πνευματικά ατυχήματα και πνευματικές τραγωδίες. Μπαίνοντας προς το τέλος αυτής της ομιλίας, γιατί βλέπω ότι περνάει και ο χρόνος, και δεν θέλω να σας κουράσω, για να δώσουμε και τη δυνατότητα να υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις σε όποιον θέλει, και να κάνουμε μια κουβέντα. Να πούμε ότι έχουμε αναρωτηθεί ποτέ εάν αυτό το Θεό, τον οποίο επικαλούμαστε και θέλουμε να έρθει στη ζωή μας, είναι ο Θεός πραγματικά του Ευαγγελίου και του Ιησού Χριστού.
Μήπως τελικά ο Θεός που ζητάμε δεν έρχεται γιατί δεν είναι ο Θεός του Ιησού και ο Θεός του Χριστού? Εάν βάλουμε τους εαυτούς μας να σταθούν νοερά, να πάμε στα χρόνια του Χριστού και να πάμε τη στιγμή εκεί να θυμηθούμε όλη την ευαγγελική εικόνα, όπου ο Χριστός είναι κάτω στο χώμα και γράφει με το δάχτυλό του και κάποια στιγμή ένα πλήθος μενόμενο μεταφέρει στα χέρια πραγματικά, με βιαιότητα, μια γυναίκα η οποία είναι Μιχαλίδα. Έχει μοιχεύσει. Και την πηγαίνουν μπροστά στον Χριστό με πέτρα στα χέρια. Αυτά βλέπετε ότι ακόμη γίνεται στην Ανατολή, έτσι, κάτω στις χώρες αυτές, μουσουλμανικές, οι οποίες έχουν μείνει σε ένα σκληρό νόμο απάνθρωπο. Λοιπόν, και να μπούμε σε αυτό μέσα στο σκηνικό και να δούμε το πλήθος που ζητάει από τον Χριστό να εφαρμόσει τον νόμο. Και ο Χριστός λέει, ο αναμάρτητος πρώτος το λίθο βαλέτο. Και όλοι αφήνουν τις πέτρες κάτω. Εμείς νομίζετε τι θα αισθανόμαστε εκείνη την ώρα? Αυτό το ερώτημα το είχε κάνει ο μακαριστός πατήρ Αντώνιος Μπλουμ. Το είχε κάνει αυτό το ερώτημα σε έναν άνθρωπο που του μιλούσε για την απουσία του Θεού και του είπε ότι εάν θέλω να είμαι ειλικρινής, θα δυσκολευόμουν πάρα πολύ να πετάξω την πέτρα από τα χέρια μου. Θα ήθελα να τιμωρηθεί η Μιχαλίδα αυτή. Κάθε χρόνο, το έλεγα και σε μια άλλη ομιλία, κάθε χρόνο όταν είναι το ασώ του Ιού και διαβάζουμε το Ευαγγέλιο στην Εκκλησία και κάνουμε και το κήρυγμα, μετά πω δύο λόγια, πάντα δεν ξέρω γιατί, έρχεται κάποιος και με βρίσκει και μου λέει «Παπά, δεν τα είπες καλά». Και του λέω γιατί? Λέει διότι είχε δίκιο ο μεγάλος γιος που ήθελε να μην, στο ασώ του Ιού την παραβολή, να μην δημιουργηθεί στο σπίτι αυτό πανηγυρική ατμόσφαιρα, να μην υποδεχθεί ο πατέρας τον Άσο το Υιό. Ο περισσότερος κόσμος θα αισθανθεί, και ο κόσμος της Εκκλησίας, θα αισθανθεί πιο κοντά στο μεγάλο γιο. Μάλιστα μου έλεγε ένας, μα τι έκανε ο μεγάλος γιος? Τι έχει κάνει? Ήταν με τον πατέρα του συνέχεια, εφάρμοσε τους νόμους, πιστός ήταν στον πατέρα, δεν έκανε τίποτα κακό, δεν ασώτευσε, δεν αμάρτησε, δεν έκανε τίποτα, εκεί ήτανε. Και τι να δικαιώνεται ο άλλος που αμάρτησε, που ασώτευσε, που έκανε όλα αυτά που έκανε? Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι δεν είμαστε έτοιμοι να συναντηθούμε με τον Θεό του Ιησού Χριστού. Δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα. Ενώ φαινόμαστε εξωτερικά ότι είμαστε άνθρωποι της Εκκλησίας, δεν είμαστε άνθρωποι του Ευαγγελίου. Δεν έχουμε μέσα μας τον Ιησού Χριστό. Δεν ζει μέσα μας ο Χριστός. Τι έλεγε στο βίο του Αγίου Σουλανού, ότι ένα βράδυ, λέει, ο Άγιος Σουλανός συνήθιζε το βράδυ να λέει «Κύριε Ιησού Χριστέ», λέει, στον όλο τον κόσμο και λέει «Και συγχώρησε τους εχθρούς μου». Και του εμφανίζεται, λέει, ο Χριστός ένα βράδυ και του λέει «Σουλανέ, μου αρέσει που προσεύχεσαι, αλλά δεν μ' αρέσει που μου ζητάς να συγχωρήσεις τους εχθρούς σου». Ξαφνιάστηκε λίγο ο Άγιος Σουλανός, αλλά συνέχισε το άλλο βράδυ να λέει «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με και συγχώρησε και τους εχθρούς μου». Και του εμφανίζεται πάλι ο Χριστός ένα όνειρο και του λέει ότι δεν θέλω να ζητάς να συγχωρέσεις τους εχθρούς. Και πάλι την τρίτη βραδιά το ίδιο, ώστε στο τέλος του φανερώνεται ο Χριστός και του λέει «Σε αγαπάω πάρα πολύ γιατί μου μοιάζεις». Λοιπόν, πολλές φορές θέλουμε να συναντήσουμε τον Θεό του Χριστού, αλλά δεν είμαστε έτοιμοι για τον Θεό που αποκάλυψε ο Ιησούς Χριστός. Είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι του νόμου, είμαστε πολύ της ηθικής, πολύ της εξωτερικής ανάγνωσης των ανθρώπων των γεγονότων και όχι της εσωτερικής όπως έκανε ο Χριστός. Και κλείνοντας, θα ήθελα να διαβάσω ένα πρόσπασμα μικρό μέσα από το βιβλίο του Γέροντος Αντωνίου του Μπλουμ, που λέγεται «Θέλει τόλμη προσευχή», ένα υπέροχο βιβλίο αν το βρείτε. «Θέλει τόλμη προσευχή» λέγεται, στο οποίο τι λέει? Λέει λοιπόν ο πατήρ Αντώνης εκεί ότι πριν λίγα χρόνια μία νέα κοπέλα που έπασχε από ανίατη ασθένεια έγραφε «Πόσο, λέει, ευγνώμων είμαι στο Θεό για την αρρώστια μου. Καθώς, λέει, αδυνατίζει το σώμα μου, το νιώθω να γίνεται όλο και πιο διάφανο στις ενέργειες του Θεού». Αδυνάτιζε το σώμα της κοπέλας στην ασθένεια και αυτή αισθανόταν ότι το σώμα της γίνεται πιο πνευματικό.
Της απάντησης θα λέει. Να ευχαριστείς τον Θεό για αυτό που σου έχει δώσει, αλλά μην περιμένεις να κρατήσει αυτή η κατάσταση. Θα έρθει η ώρα που αυτό το αδυνάτισμα του κορμιού σου θα πάψει να σε κάνει να αισθάνεσαι πνευματική. Και τότε θα πρέπει να εξαρτάσαι από τη χάρη του και μόνο. Αυτό είναι μια αλήθεια ότι πάρα πολλές φορές υπάρχουν φάσεις στη ζωή μας που διάφορες στοαυροί και δοκιμασίες μας κάνουν να αισθανόμαστε πιο ευλογημένοι, πιο δυνατοί, αλλά δεν κρατάει αυτό πάρα πολύ. Λίγους λέει μήνες αργότερα μου ξανέγραψε η κοπέλα αυτή. Έχω λέει τόσο εξασθενήσει που δεν έχω πια τη δύναμη να τρέξω να ακουμπήσω στο Θεό. Όπως μου έλεγε πρόσφατα μια κοπέλα εμένα που πάσχει από καρκίνο, ότι πάτε να κάνετε εσείς προσευχή γιατί εγώ πλέον δεν έχω καμία δύναμη. Δεν μπορώ πλέον ούτε στο Θεό να μιλήσω. Ούτε αυτή τη δύναμη δεν έχω. Το μόνο λέει που μου μένει, έλεγε η κοπέλα αυτή, είναι να σιωπώ, να παραδίδω τον εαυτό μου ελπίζοντας ότι ο Θεός θα έρθει προς εμένα. Και πρόσθεσε αυτό που πρέπει να προσέξουμε από όλη αυτή την ιστορία της κοπέλας. Ποιο? Έγραφε λοιπόν και έτσι έκλεινε το γράμμα της. Προσευχηθείτε λέει στο Θεό να μου χαρίσει το κουράγιο να μην προσπαθήσω ποτέ να κατασκευάσω μια ψεύτικη παρουσία για να γεμίσω το τρομερό κενό που αφήνει η απουσία του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε εδώ πέρα και μοιραστήκαμε τις απόψεις αυτές τις σκέψεις. Και εάν τώρα κάποιος θέλει, θα μπορέσετε να ρωτήσει κάτι, να κάνουμε και μια κουβέντα, αν χρειαστεί. Ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα Χαράλαμπο για την συναρπαστική ομιλία του, την εμπνευσμένη ομιλία του, η οποία μας βοήθησε, μας συγκίνησε, μας παρηγόρησε, αλλά ταυτόχρονα πιστεύω δημιούργησε και έδωσε κάποια ενάψματα για περαιτέρω προβληματισμό και συζήτηση. Οπότε, όπως είπε ο πατήρ Χαράλαμπος, είναι στη διάθεσή σας να απαντήσει σε όποια ερώτηση θέλετε να υποβάλλετε. Η κυρία κάτω. Ναι, βεβαίως να επισημάνουμε ότι σας παρακαλούμε θερμά να είναι ερωτήσεις και όχι τοποθετήσεις. Να μην υπάρξει ένας διάλογος δηλαδή σχολιασμού, καλύτερα να είναι ερώτηση και να απαντάει ο πατήρ Χαράλαμπος. Η κυρία, αν μπορείτε να μας λέτε και το όνομά σας για να έχουμε αυτή την προσωπική επικοινωνία για την οποία επιμένει πάρα πολύ στους ερωτιόδοτος. Λέγομαι Μαρία. Ήθελα να ρωτήσω, τελικά η προσευχή είναι καλό να γίνεται ή μήπως όταν δεν κάνουμε προσευχή γίνονται όλα τα προβλήματα επειδή ηρεμούμε μέσα μας και τα αφήνουμε στην ουσία στα χέρια του Θεού. Ευχαριστώ. Ναι. Αυτό που είπες είναι πάρα πολύ σημαντικό και ίσως είναι το κλειδί, ίσως είναι και η απάντηση δηλαδή στην ερώτηση, ότι η προσευχή πρέπει να έχει μέσα μία ηρεμία και να μην είναι μία προέκταση της αγωνίας και του φόβου μου. Ο Γιώργος Πορφύριος τι λέει σε αυτό το θέμα, ο Άγιος Πορφύριος που λέμε. Τι λέει ο Άγιος Πορφύριος? Λέει ότι όταν προσεύχεσαι να μην έχεις αγωνία, να μην έχεις φόβο. Εμείς όταν έχουμε ένα πρόβλημα και προσευχόμαστε γι' αυτό, τι κάνουμε? Το υπερτονίζουμε το πρόβλημα, μεγεθύνουμε, έχουμε αγωνία μέσα μας. Στην πραγματικότητα πρέπει να έχουμε ηρεμία, γι' αυτό και πρότεινε μάλιστα εκείνος ότι να μην προσεύχεις ο Θεός να σε κάνει καλά, αλλά να γίνεις καλά. Να γίνεις καλός. Να γίνεις καλός. Να μην γίνεις καλά, να γίνεις καλός. Γιατί λέει? Διότι εάν γίνεις καλός, δηλαδή εάν η ζωή σου έχει μια ποιότητα που σημαίνει ότι έχεις βρει τον Χριστό και το νόημα της ζωής, τότε έλεγε ο ίδιος ακριβώς αυτό το λέω, τότε όλοι οι αδένες μες στο σώμα, όλες οι ορμόνες λειτουργούν σωστά και η αρρώστια δεν είναι δύσκολο να σε πλησιάσει. Θα είναι πιο δύσκολο τουλάχιστον. Οπότε η προσευχή σαφέστατα είναι η ζωή μας, είναι το οξυγόνο μας. Ο πατέρας της Εκκλησίας λένε καλύτερα να προσεύχεις παρά να αναπνέεις. Αλλά μία προσευχή η οποία δεν θα είναι αγωνία. Μία προσευχή η οποία δεν θα είναι καταναγκασμός. Μία προσευχή η οποία δεν θα είναι μία πειθαρχία εξωτερική.
Γιατί πολλοί κάνουν τον κανόνα, αλλά δεν κάνουν προσευχή όμως. Μπορεί να κάνεις τον κανόνα το βράδυ, αλλά προσευχή έκανες. Επίσης, μια προσευχή η οποία θα είναι ζωντανός διάλογος, δηλαδή να μάθουμε τα πάντα να γίνονται προσευχή. Ακόμη και η απιστία μας, ακόμη και τα γιατί μας, ακόμη και το πένθος μας. Πήγαινε πες στο Θεό, πες του, ότι δεν μπορώ να πιστέψω. Πες του, ότι νιώθω μόνος. Αισθάνομαι ότι δεν υπάρχεις. Να το πούμε, να το κάνουμε προσευχή αυτό το πράγμα. Ο Γιώργος Σοφρόνιος, ο τόσο έμπειρος στην προσευχή, έλεγε ότι η προσευχή είναι αυτό, να ανοίξεις την καρδιά σου στο Θεό και να του λες τους καημούς, τα βάσανά σου, να του μιλάς, να του κουβεντιάζεις του Θεού. Να μιλάς μαζί του με την αίσθηση της απόλυτης παρουσίας του. Που και ακόμη αν σου περνάει ο λογισμός ότι δεν υπάρχει, να το λες και αυτό στην προσευχή. Το λέει στο Ευαγγέλιο. Πιστεύω, Κύριε, βοήθη την απιστία. Οπότε η προσευχή είναι ευλογία στη ζωή μας, είναι η ίδια η ζωή μας. Αλλά η προσευχή, προσέξτε κάτι το οποίο είναι πολύ βασικό, η προσευχή δεν είναι απλώς μία πράξη, την οποία την κάνω 10 λεπτά στο 24ωρο μου. Κάνω ό,τι κάνω όλη μέρα και μια στιγμή θυμάμαι ότι πρέπει να κάνω την προσευχή. Δεν είναι αυτό το πράγμα προσευχή. Ίσως ξεκινάει έτσι για τους αρχαρίους, αλλά το θέμα δεν είναι να κάνω προσευχή, το θέμα είναι να γίνω ο ίδιος προσευχή. Να μην κάνω, να γίνω προσευχής. Που σημαίνει να ζω διαρκώς την παρουσία του Θεού στα πάντα και στους πάντες. Να βλέπω παντού τον Θεό. Όλα να τα βλέπω σε ευλογία της παρουσίας του Θεού. Όπως έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, στα λαγμαθιές της αγάπης του Θεού. Αυτό. Κάποιος άλλος που θα ήθελε να υποβάλει μια ερώτηση, παρακαλούμε. Μας κάλυψε τόσο. Ορίστε, ο κύριος. Να μιλήσω τώρα έτσι. Ναι, θα σας φέρω το μικρόφωνο. Βασικά, εγώ θα ήθελα να μου κάνετε μια διευκρίνηση αυτό που είχατε πει προηγουμένως. Είπατε ότι σε κάποιο αριθμό που έλεγε να συγχωρεί γιατί ήταν αυτό του Κύριου Χριστού, και λέει την πρώτη μέρα του εμφανίστηκε και είπε να μην να συγχωρεί ο Χριστού. Και δεν συγχωρεί την τρίτη μέρα. Την τέταρτη είπατε ότι εμφανίστηκε και το είπε: αγαπώ πολύ, επειδή. Συγγνώμη, λίγο πιο μακριά το μικρόφωνο από το στόμα σας, γιατί δεν ακούμε καθαρά, δεν σας ακούμε καθαρά την άρθρωσή σας. Μπορείτε να επαναλάβετε, συγγνώμη. Θα σου κάνω μια διευκρίνηση στο Σαββατοκύριακο που πάτε. Τη δεύτερη μέρα είπε ότι το εμφανίστηκε και το τον αγαπάει πολύ και του μοιάζει. Εγώ δεν κατάλαβα γιατί το είπα. Δηλαδή τις πρώτες 3 μέρες του λέει μη μου λες συγχωρείς του Χριστού. Το δεύτερο λέει και του μοιάζει πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι μια δοκιμασία που του έκανε ο Θεός. Τον δοκιμάσε τις 2 πρώτες φορές για να δει εάν πραγματικά αυτό που έχει μες στην καρδιά του είναι αληθινό και πραγματικό και ζωντανό, και είναι αληθινό, και όταν είδε ότι είναι αληθινό, του είπε ότι πραγματικά αυτό είναι το θέλω. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν 3 κατηγορίες πιστών, οι δούλοι του Θεού, οι εργάτες και οι Θεού. Το άριστο είναι να είμαστε όλοι έτσι αγαπητά παιδιά του Θεού. Ωστόσο, είναι κακό να είμαστε και εργάτες και να ζητάμε ικανοποίηση από αυτά, ας πούμε, και προσφέρουμε. Πρέπει να προσφέρουμε κάτι στον Θεό και στα μια ανταπόδοση. Κοιτάξτε, αναγκαστικά εκ των πραγμάτων θα περάσουν από όλα τα στάδια. Δεν γίνεται να περάσουν από όλα τα στάδια, εκτός κι αν είμαστε χαρισματικοί και έρθει η χάρη του Αγίου Πνεύματος χωρίς να περάσουμε από τις υπόλοιπες βαθμίδες. Αλλά ένας άνθρωπος στην πορεία συνάντησης με τον αληθινό Θεό, με τον προσωπικό Θεό, θα περάσει και μέσα από αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, κάποια στιγμή θα περάσει μέσα από το φόβο, θα φοβάται τον Θεό στην αρχή, θα κάνει νηστεία επειδή φοβάται, μην πάθει κακό, θα πηγαίνει στην εκκλησία επειδή φοβάται. Είναι ο φόβος. Αυτό είναι στάδιο γι' αυτό. Θα περάσει μέσα από ενοχές πολλές φορές. Θα περάσει και μέσα από μια συνδιαλλαγή. Δηλαδή, σου έκανα να μου κάνεις, σου έκανα αυτό το τάμα, τώρα θα μου κάνεις το θαύμα. Έρχομαι στην εκκλησία να πει αυτά όλα είναι στάδια που περνάει κανείς μέχρι να φτάσει σε ανώτερες
βαθμής πνευματικής ζωής, που είναι αυτό που λέτε η ιότητα, δηλαδή να γίνει Υιός Θεού, όπου πλέον αγαπάει το Θεό όχι γιατί περιμένει κάτι, αγαπάει το Θεό χωρίς ανταλλάγματα, χωρίς ιδιοτέλεια, αγαπάει το Θεό γιατί τον γεμίζει η ίδια η αγάπη στο Θεό, δηλαδή η ίδια η αγάπη είναι το δώρο. Ο Γέροντας Εμιλιανός λέει, εν ζωή, είναι απλώς τώρα δεν μιλάει πλέον, αλλά έλεγε ότι τι ζητάτε από το Θεό όλα αυτά τα πράγματα, εφόσον ο Θεός ένα πράγμα δίνει, την ίδια την παρουσία Του. Αυτό που λέει δηλαδή στο Ευαγγέλιο ότι ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και πάντα αυτά προσθεθήσετε, είναι αυτό πράγμα ακριβώς, δηλαδή ότι όταν έχουμε τη χάρη της παρουσίας του Θεού, όλα τα άλλα έρχονται και αν δεν έρθουν είναι ευλογημένα πάλι τα πράγματα. Έτσι, γιατί δεν υπάρχει απογοήτευση, γιατί αισθανόμαστε ότι υπάρχει κάποιος που μας αγαπάει και ξέρει καλύτερα από εμάς. Οπότε δεν κάνω υπομονή γιατί έχω μέσα μου μία αίσθηση μαζοχισμού ή μία αίσθηση ότι θέλω να τυραννιστώ και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά υπομένω στο όνομα μιας αγάπης. Δηλαδή, ξέρω ότι με αγαπάει πάρα πολύ ο Θεός και έχω εμπιστοσύνη στην αγάπη Του. Και ξέρω ότι Εκείνος γνωρίζει καλύτερα από μένα. Άρα λοιπόν σε κάποιο σημείο της πνευματικής μας ζωής θα πάψουμε και να ζητάμε τελείως. Θα ζητάμε μόνο την παρουσία του Θεού, μόνο τον αγαπημένο μας, μόνο τον νυμφίο. Και αυτό γεμίζει όλη τη ζωή, δεν υπάρχει κάτι άλλο ύστερα. Όταν δεν έχεις τον αγαπημένο, ζητάς άλλα πράγματα να γεμίσει την απουσία του. Όπως όταν δεν είσαι ερωτευμένος ή όταν δεν αγαπάς, ζητάς ψεύτικα πράγματα να γεμίσει την απουσία της αγάπης που σου αφήνει μέσα στο κενό του έρωτος ή της αγάπης. Κατά τον ίδιο τρόπο, όταν απουσιάζει ο Θεός από μέσα σου, ζητάς άλλα πράγματα. Και επειδή πολλές φορές τα πάθη μας, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης Κλίμακος, μας καρεύονται, δηλαδή παίρνουν άλλες μορφές, μπορεί και μέσα ακόμη στον χώρο της Εκκλησίας και της πνευματικής ζωής, εμείς να μεταφέρουμε μέσα αντιλήψεις κοσμικές. Δηλαδή, δεν είναι εδώ η Εκκλησία και απ' έξω είναι ο κόσμος, μπορεί και μέσα στην Εκκλησία να έχουμε κοσμικό πνεύμα. Καταλάβατε, δηλαδή να φέρνουμε τις αντιλήψεις του κόσμου μέσα στην Εκκλησία. Παράδειγμα, ας πούμε, είπαμε προηγουμένως ότι θέλουμε όλα να γίνονται γρήγορα. Αυτό είναι κοσμικό πνεύμα, δεν είναι εκκλησιαστικό πνεύμα. Ή τα ανταλλάγματα που λέμε, επίσης η συνδιαλλαγή αυτή. Και πάρα άλλα πολλά πράγματα που μπορεί να σκεφτεί κανείς, τα οποία τα μεταφέρουμε μέσα στην πνευματική ζωή, ενώ είναι αντιλήψεις κοσμικής ζωής και αντίληψης. Η πρώτη κυρία και μετά εσείς να αρχίσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πάτερ. Αλλά εγώ ξαναζητήσω τη Μαρία στη φράση και την απάντηση που δώσατε για την αγωνία στην προσευχή. Εμείς που είμαστε κάτω του αρχαρίου, γίνεται να μην έχουμε αγωνία στην προσευχή. Και αν έχουμε αγωνία, δεν είναι το καλύτερο να την καταθέσουμε στον Πατέρα μας, αν του έχουμε εμπιστοσύνη και αν τον αισθανόμαστε Πατέρα. Και εδώ και το ανάποδο. Αν δεν είχε αγωνία, θα είχε ανάγκη την προσευχή. Και το τελευταίο που με προβλημάτισε, στη περιγραφή εκεί της Γεστημανή, λέει και γεννόμενος ο Κύριος εν αγωνία, εκτενέστερον προσήφιεται. Σε αυτό, αν μπορείτε, σας παρακαλώ να... Λέω μια παραπομπή από την περικοπή εκεί στη Γεστημανή με τον Ιησού Χριστό τον Κύριο, που είπε, γράφει το Ευαγγέλιο, γεννόμενος εν αγωνία, εκτενέστερον προσήφιεται. Ευχαριστώ. Να θυμίσω ότι πριν από λίγο είπα αυτό που είπατε, δηλαδή ότι ακόμη και αυτή την αγωνία μου να την κάνω προσευχή. Ακόμη και την απιστία μου, ακόμη και τα γιατί μου, ακόμη και το άγχος μου και το φόβο μου, να το κάνω προσευχή και αυτό. Εμείς όμως καλό είναι μέσα μας να ξέρουμε που πρέπει να φτάσουμε. Να έχουμε δηλαδή μία γνώση, να έχουμε μία εικόνα ότι το τέλειο, ας το πούμε, αν μπορούμε να το πούμε, είναι αυτό σε μία κατάσταση όπου η προσευχή μου πλέον δεν θα είναι μία προέκταση του φόβου μου, αλλά θα είναι μία ηρεμία στην αγκαλιά του Θεού. Μία κατάθεση ηρεμίας. Όταν ο Χριστός
εκφράζει αυτή την αγωνία στον κήπο της Γεστημανής, εκφράζει ακριβώς το ανθρώπινο, δηλαδή την αγωνία του ανθρώπου απέναντι στο θάνατο, στον πόνο, στη μοναξιά, στην εγκατάλειψη. Αλλά βλέπετε όμως ότι την αγωνία του Χριστός την κάνει προσευχή, αυτό που είπα δηλαδή. Και στο τέλος παραδίδεται απόλυτα στην αγάπη του Θεού. Δηλαδή ενώ κλαίει, ενώ φαίνεται ότι φοβάται και έχει αγωνία, στο τέλος λέει ότι «Πάτερ, εσύ γνωρίζεις ποιο είναι το θέλημά σου, σε εσένα αφήνομαι, σε εσένα παραδίδομαι, εσύ γνωρίζεις». Αυτό, αν μπορούμε να το κάνουμε, είναι ευλογία στη ζωή μας. Δηλαδή, το να αισθάνομαι ένα φόβο δεν είναι κακό αυτό, ούτε είναι εφάμωτο. Είναι ανθρώπινο. Το να έχω μία αγωνία, ένα άγχος, είναι επίσης ανθρώπινο. Γενικότερα τα συναισθήματα είναι ανθρώπινα και δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να μπλοκάρουμε τα συναισθήματά μας. Και μάλιστα πολλές φορές γίνεται αυτό και στο όνομα μιας ψευδούς, ας πούμε, πνευματικότητας. Να μπλοκάρουμε το συναίσθημά μας. Δεν πρέπει. Πρέπει να εκφράζει το συναίσθημά μας. Αλλά αυτό το συναίσθημα και αυτό το οποίο αισθανόμαστε, να το πάρουμε και να το κάνουμε προσευχή. Να το καταθέσουμε στο Θεό, να το κάνουμε διάλογο με τον Θεό, να το κάνουμε έτοιμα στο Θεό. Και να περιμένουμε, γιατί είναι άλλος ο χρόνος του Θεού και άλλος ο δικός μας. Δεν μοιάζουν οι χρόνοι μας. Είναι άλλος ο χρόνος του Θεού. Ο Θεός έχει μια διαφορετική κατανόηση από τη δική μας περί συμφέροντος, το τι είναι καλό για μας, τι πρέπει να συμβεί στη ζωή μας. Οπότε το βασικότερο απ' όλα είναι να έχουμε μια εμπιστοσύνη ότι μας αγαπάει εκείνος πάρα πολύ και να μάθουμε να αφινόμαστε. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, ότι δεν μπορούμε να αφαιθούμε. Θέλουμε όλα να τα ελέγχουμε ή δυνατόν και τον ίδιο τον Θεό να ελέγχουμε. Αν γίνεται και αυτό, ευχαριστώ το κάνουμε. Να τον καταλαβαίνουμε, να τον ελέγχουμε, πότε θα απαντήσει, τι θα πρέπει να κάνει. Δεν μπορούμε να αφαιθούμε στην πρόνοια του Θεού, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ. Οπότε λοιπόν, εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να έχουμε αγωνία, λέω απλώς ότι την αγωνία που αισθανόμαστε πρέπει να την καταθέτουμε στο Θεό, να την κάνουμε και αυτή προσευχή και ότι σιγά σιγά θα δούμε. Αλλά αυτό όμως είναι, αυτό που θα σας πω τώρα είναι περισσότερο βίωμα παρά είναι κάτι το οποίο μπορούμε να κουβεντιάσουμε τώρα σε μία αίθουσα, ότι σιγά σιγά πάβουν τα ερωτήματα. Δηλαδή ο άνθρωπος που αρχίζει να έχει τη γεύση του Θεού δεν έχει πολλές απορίες. Δεν έχει πολλά ερωτήματα. Και να ξέρετε πάντως στην πνευματική ζωή οι απαντήσεις έρχονται όταν σταματήσουμε να ρωτάμε. Είναι λίγο παράξενο αυτό που το ξέρω, σας μπερδεύω, αλλά δεν πειράζει, αυτό το λόγο θα σας μπερδέψω. Το σωστό είναι να μπερδευτούμε και λίγο για να μπορέσει να γεννηθεί και κάτι μέσα μας. Τα δύσκολα είναι τα όμορφα. Οπότε θα έρθει μια στιγμή που δεν θα έχουμε κανένα ερώτημα ή θα λιγοστέψουν τουλάχιστον τα ερωτήματα μέσα μας. Δεν θα έχουμε ανάγκη από πολλές απαντήσεις. Θα έχουμε μια βαθιά εμπιστοσύνη σε εκείνο που μας αγαπάει. Αλλά όχι ως μια εμπιστοσύνη, προσέξτε, νομικού τύπου, δηλαδή ότι σώπα μην μιλάς ή ας πούμε ότι μην μιλάς έτσι για τον Θεό, μη σκέφτεσαι έτσι, μην κάνεις έτσι, αυτή η ενωσικότητα απέναντι σε κάθε τι ανθρώπινο και σε κάθε κίνηση του ψυχισμού. Όχι αυτό. Μία ερωτική αναφορά, αγαπητική, βαθιά αίσθηση της παρουσίας, ότι κάποιος με αγαπάει πολύ. Αλλά αυτό είναι βίωμα. Δεν γίνεται τώρα να το εξηγήσουμε με τα λόγια τόσο πολύ. Προσπαθούμε, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Κάποιος άλλος, η κυρία Ελευθερία. Συγγνώμη, Ελευθερία. Χριστός Ανέστη. Σας ευχαριστούμε Πάτερ για την τόσο υπέροχη ομιλία. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, στον Άγιο Απόστολο Παύλο διαβάζουμε ότι αδιαλείπτως προσεύχεστε. Ήθελα να ρωτήσω, με τις μέρημνες του βίου μας, πώς μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό και αν είναι το ίδιο το αδιαλείπτως προσεύχεστε με την καρδιακή προσευχή. Ευχαριστώ πολύ.
προσέψετε το Αποστόλου Παύλου, το έχει πάρα πολλές ερμηνείες. Να προσπαθήσουμε λίγο πολύ σύντομα έτσι ένα λεπτό μέσα να πούμε δύο λόγια. Κοιτάξτε, το να προσέχετε κανείς να ερμηνεύσει δηλαδή αυτό το λόγο, αυτή την προτροπή του Αποστόλου Παύλου, ότι πρέπει κανείς διαρκώς να προσέχει όλη μέρα, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Αν και προσπάθησαν οι ασκητές και προσπάθησαν και οι μοναστές να χτίσουν τη ζωή τους γύρω από την προσευχή, γι' αυτό και έχουν και πολλές ώρες λατρείας και προσευχής. Παρά τα αυτά και ακόμη εκεί όμως υπάρχει ιδιωτική μέρημνα, έτσι. Οπότε τι αντιλαμβανόμαστε? Πρώτον, ότι αυτό σημαίνει αυτό που είπα προηγουμένως, ότι πρέπει να γίνει όλη η ζωή μας προσευχή. Δηλαδή, να μπορώ, ο γέρο Πορφύριος τι έλεγε? Και θα το συνδυάσω λίγο με κάτι που έλεγε ο γέροντας Σοφρόνιος. Έλεγε ο γέροντας Πορφύριος, ο Άγιος Πορφύριος, έλεγε ότι εάν βαδίζεις κάπου και κάποια στιγμή στη φύση περπατάς ή είσαι με το αμάξι σου και κάποια στιγμή αισθανθείς την αίσθηση της παρουσίας του Θεού, δηλαδή μια βαθιά αλλίωση εσωτερική, ας το πούμε εντός εισαγωγικών μια συγκίνηση, δεν είναι ακριβώς συγκίνηση αυτό, αλλά ας το μεταφέρουμε για να το καταλάβουμε έτσι πιο απλά, επειδή είμαστε και κάτω των αρχαρίων, όπως είπε και η κυρία προηγουμένως, είναι σωστό. Λοιπόν, εάν αισθανθείς αυτή την αίσθηση, μείνε λίγο εκεί πέρα, σταμάτα το αυτοκίνητο, σε εκείνο που διαβάζεις, μείνε και εξάντλησε τον εαυτό σου αυτό, να το βιώσεις, να το χαρείς. Έτσι, το ίδιο έλεγε ο γέροντας Σοφρόνιος. Στο πρώτο τελευταίο βιβλίο, ένα μόβ βιβλίο που είναι και λέγεται «Γράμματα στη Ρωσία» ή «Από τη Ρωσία», δεν θυμάμαι καλά τώρα, στη Ρωσία, ναι, που είναι η αλληλογραφία με την αδελφή του στη Ρωσία. Λοιπόν, εκεί η αδελφή του θέτει το ερώτημα, παρεμφερώς το ερώτημα της αδελφής του, και τι λέει ο γέρος Σοφρόνιος, ο μεγάλος του ασκητής, ότι προσευχή, λέει, δεν είναι να στέκεσαι μόνο μπροστά στα εικονίσματα. Εσύ, λέει της αδελφής του, έχεις μία αίσθηση ότι η προσευχή είναι μόνο να στέκεσαι μπροστά στο καντήλ και στις εικόνες. Αλλά εγώ σου λέω προσευχή είναι όλη η ζωή. Καταλάβατε, εάν λοιπόν έτσι το εννοήσουμε και αν έτσι το καταλάβουμε, τότε όλη η ζωή μας μπορεί να γίνει μία προσευχή. Τώρα, όσον αφορά την καρδιακή προσευχή που λέτε, τη μονολόγιστη ευχή του Κύριου Ιησού Χριστού Ελεησόν, αυτό μπορεί να γίνει με ένα χαρισματικό τρόπο, αλλά και πάλι εκεί πέρα δεν είναι μια λεκτική κατάσταση, δεν είναι απλώς ότι ο άνθρωπος επαναλαμβάνει μια ευχή. Όταν πλέον μπούμε σε αυτή την πνευματική κατάσταση, η ίδια η προσευχή ζει μέσα μας. Χαρισματικό τον τρόπο, ένα Αγίο Πνεύματι. Δεν είναι δηλαδή ότι ο άνθρωπος απλώς λέει μία λέξη, αλλά ότι πλέον το Άγιο Πνεύμα φωνάζει μέσα του το ίδιο. Αλλά είναι πάρα πολύ προχωρημένες καταστάσεις αυτές. Για να τις πιάσουμε τώρα εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ προχωρημένες καταστάσεις. Πρέπει να αρχίσουμε τα βασικά εμείς. Κυρία Ιατράκη. Ευχαριστούμε πολύ για αυτά που ακούσαμε. Αν κατάλαβα καλά, είπατε ότι δεν υπάρχει τόπος γεωγραφικός, μέρος πουθενά, από όπου απουσιάζει η χάρις του Θεού και στη διαδρομή του ανθρώπου και στην ιστορία συνολικά. Ίσως είναι απλοϊκό το ερώτημα, αλλά υπάρχει η χάρις του Θεού, δηλαδή στον κόσμο των μουσουλμάνων που βλέπουμε καθημερινά όλα αυτά τα φρικιαστικά εγκλήματα, στους πνιγμούς των εκατοντάδων και χιλιάδων προσφύγων και μεταναστών δίπλα μας, στα μέρη μας, στους ανθρώπους που δεν άκουσαν ποτέ για Θεό και χάνονται σαν να μην έχει καθόλου αξία η ανθρώπινη ζωή. Υπάρχει παντού η χάρις του Θεού. Ναι. Τώρα, είναι λίγο διαφορετικά ερωτήματα όσον αφορά τους μουσουλμάνους και τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ναυαγοί ή τους μετανάστες που πνίγονται ή τα παιδιά που αρρωσταίνουν ή εκεί που δεν ακούστηκε ποτέ ο λόγος του Θεού και χάθηκαν άνθρωποι. Είναι λίγο διαφορετικά. Το πρώτο είναι αν μπορούμε να πούμε αν υπάρχει χάρις του Θεού σε άλλες θρησκείες. Τώρα βέβαια φεύγουμε τελείως από το θέμα μας, αλλά είμαστε και κοντά. Κοιτάξτε, αυτό που ξέρουμε εμείς είναι ένα πράγμα, ότι η χάρις του Θεού υπάρχει παντού, γιατί αν δεν υπήρχε η χάρις του Θεού δεν υπήρχε η ζωή ίδια. Όμως δεν ενεργεί η χάρις του Θεού πάντα όταν δεν υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις.
Αυτό όμως δεν σημαίνει την απούσα. Σημαίνει ότι αν ενεργοποιηθούν οι προϋποθέσεις, θα λειτουργήσει η χάρις του Θεού, γιατί είναι εκεί, είναι παρούσα. Θα το πω με ένα πολύ απλό παράδειγμα, πολύ απλοϊκό παράδειγμα, να το καταλάβουμε. Εδώ τώρα στην αίθουσα που βρισκόμαστε, υπάρχουν κάποια μαγνητικά κύματα. Δηλαδή, εάν είχαμε ένα ραδιόφωνο και το ανοίγαμε, θα ακούγαμε δεκάδες σταθμούς να παίζουν. Το γεγονός ότι εμείς δεν έχουμε συντονιστεί με αυτούς τους σταθμούς, δεν έχω συντονιστεί εγώ μαζί εκεί που εκπέμπουν αυτοί, δεν σημαίνει ότι είναι απόν από την αίθουσα. Εγώ δεν έχω συντονιστεί μαζί τους. Το πρώτο λοιπόν είναι ότι, να παθούν ειδικά στις θρησκείες, ότι όταν έχεις μία λανθασμένη τοποθέτηση, ας πούμε, η ζωαρχική χάρις του Θεού ως ζωτική ενέργεια υπάρχει. Αλλά ως η χαρισματική θεωτική ενέργεια δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει. Τώρα, το τι θα κάνει ο Θεός τη μέρα της κρίσεως και αν θα σωθούν και ποιοι θα σωθούν και ποιοι δεν θα σωθούν και όλα αυτά τα πράγματα, αυτή είναι καθαρή υπόθεση του Θεού. Έτσι. Εμείς αυτό που γνωρίζουμε είναι μέσα από το Ευαγγέλιο. Τώρα για τους λαούς οι οποίοι δεν έχουν γνωρίσει τον Θεό, νομίζω ότι είχε απαντήσει ο Απόστολος Παύλος. Ο οποίος ο Απόστολος Παύλος λέει ότι εάν υπάρξουν άνθρωποι που ποτέ δεν ακούσουν το λόγο του Ευαγγελίου, θα κριθούν με το κριτήριο της συνειδήσεως που υπάρχει μέσα σε κάθε άνθρωπο. Γι' αυτό και πολλές φορές στο Ευαγγέλιο λέει ότι είναι καλύτερα να μην γνωρίζεις παρά να γνωρίζεις. Ή ας πούμε ότι αυτός που ξέρει πολλά δαρίστηκε, όπως το λέει και πέρα, έτσι. Οπότε οι άνθρωποι αυτοί δεν θα καταδικαστούν, θα κριθούν με το κριτήριο της συνειδήσεως, δηλαδή της αγάπης, του ενδιαφέροντος στον συνάνθρωπό τους και ούτω καθεξής. Τώρα, αν υπάρχει η χάρις του Θεού εκεί που πνίγονται οι άνθρωποι ή εκεί που είναι οι άνθρωποι ας πούμε, με αρρώστιες, το αντάλλο είναι τεράστιο ζήτημα, το οποίο θέλει μια άλλη δουλειά να κάνουμε. Εκεί μπαίνουμε στο θέμα της θεοδικίας, στα κρίματα του Θεού, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Τι να πεις τώρα, ας πούμε, όταν στέκεσαι πάνω από παιδιά που έχουν καρκίνο, πάνω από ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν, ας πούμε, δύσκολες καταστάσεις. Εκεί, αυτό που σώζει περισσότερο δεν είναι τόσο να δώσεις μία ερμηνεία σε αυτό που βλέπεις, γιατί δεν θα απαντήσεις ποτέ. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει ποτέ κάποια απάντηση λογική. Υπάρχουν πάρα πολλές βέβαια, ο ένας λέει το ένα, ο άλλος λέει το άλλο. Νομίζω ότι εκεί πέρα, εκεί ακριβώς είναι αυτό που λέμε η βιωματική πίστη, ότι αφήνεσαι με εμπιστοσύνη στο Θεό. Αφήνεσαι σε κάποιον που ξέρει κάτι περισσότερο από σένα. Κάτι που εσύ δεν γνωρίζεις, που δεν αντιλαμβάνεσαι. Βέβαια στα δικά σου μάτια και στη δική σου πραγματικότητα αυτό είναι φρικιαστικό. Και σε σοκάρει. Και σε κάνει και γεμίσεις από ερωτηματικά και γιατί. Αλλά όμως δεν ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε όλη την πραγματικότητα της ζωής. Στο θέμα αυτό θα μπορούσα να σας πω πάρα πολλά, αλλά θα πλατιάσουμε πάρα πολύ, γιατί θα πρέπει να ξεκινήσουμε από μια βασική, ας πούμε, συλλογιστική. Λέμε για το Θεό, ότι δεν γνωρίζουμε. Ξέρουμε, είμαστε σίγουροι ότι γνωρίζουμε τον κόσμο που μας περιβάλλει τριγύρω. Δηλαδή πρέπει να ξεκινήσουμε από κάποια βασικά πράγματα, τι ξέρει τελικά ο άνθρωπος. Τι μπορεί να γνωρίσει, πόσο μπορεί να γνωρίσει τα πράγματα και αν δεν μπορεί να γνωρίσει το φυσικό κόσμο, πόσο μπορεί να γνωρίσει τον πνευματικό κόσμο και να τον ερμηνεύσει και να τον κατανοήσει. Και τελικά, αν ο ανθρώπινος εγκέφαλος και αν η ανθρώπινη εμπειρία και αν η ανθρώπινη γλώσσα έχει τη δυνατότητα να ερμηνεύσει τα πάντα και να τα κατανοήσει. Είναι μεγάλα ερωτήματα αυτά, τα οποία ίσως ανάγονται σε μία άλλη ομιλία που μπορούμε να κάνουμε. Πάτερ, θα ήθελα να μας πείτε ποια στοιχεία μπορούμε να έχουμε όταν προσερχόμαστε στην Θεία Κοινωνία και να μας εξηγήσετε αυτό που λέγεται στον ύμνο «Ούγαρ τους εχθρούς σου το μυστήριον ύπο». Τι εννοεί? Εγώ να το απαντήσω αυτό, αλλά βέβαια είναι άλλο θέμα. Μην σας κουράσω, δεν είναι πρόβλημα εγώ. Αλλά να μην κουραστείτε, φοβάμαι. Καταλάβατε. Τώρα η απάντηση δεν θέλω να τη δώσω έτσι πολύ πρόχειρα, ποιες είναι οι προϋποθέσεις. Να πω μόνο ότι η βασική προϋπόθεση είναι η αγάπη και είναι και η ταπείνωση. Αλλά και αυτό πάλι όμως δεν μπορώ να το πω έτσι να το αφήσω, γιατί τι εννοούμε αγάπη και τι εννοούμε ταπείνωση τελικά. Τι εννοούμε ταπείνωση, είναι παρεξηγημένη λέξη και αυτή και έννοια.
μέσα στον χώρο, στην πνευματική μας ζωή. Πάρα πολύ παρεξηγημένη έννοια. Και αγάπη, τι εννοούμε αγάπη, και αυτό σημαντικό. Νομίζω το πιο σημαντικό είναι να αισθάνεσαι ότι αυτό είναι ένα δώρο το οποίο σου δίνει ο Θεός, το οποίο ό,τι και να κάνεις δεν αξίζει να το πάρεις. Όχι γιατί είσαι τόσο κακός και τόσο βρωμερός και δεν ξέρω τι, αλλά γιατί είναι διαφορετικές ποιότητες. Μιλάμε για τον άχτιστο Θεό και τον χτιστό άνθρωπο. Μιλάμε για τον Θεό και τον άνθρωπο, δηλαδή τελείως διαφορετικά πράγματα. Οπότε εκ των πραγμάτων δεν είναι δυνατόν να υπάρχει εντός εισαγωγικών μια αξιοσύνη. Αλλά να μην εννοηθεί όμως αυτό από την αντίθετη πλευρά μιας ενοχικότητας και μιας, ας πούμε, αίσθησης χαμηλής αυτοεκτίμησης. Όχι αυτό το πράγμα. Η ταπείνωση δεν είναι σε καμία περίπτωση χαμηλή αυτοεκτίμηση. Ούτε η ταπείνωση είναι κακομοιριά, διασυρμός της αξιοπρέπειάς μου. Δεν είναι αυτό το πράγμα η ταπείνωση, έτσι. Αλλά είδατε ότι ήδη μπαίνουμε σε άλλα θέματα. Τώρα, όσον αφορά τους εχθρούς που είπατε, θα πω μόνο το εξής, θα έχετε υπόψη πάντα μέσα σας ότι άλλη έννοια στην Παλαιά Διαθήκη του εχθρού και άλλη έννοια στην Καινή Διαθήκη. Στην Καινή Διαθήκη δεν υπάρχει εχθρός. Ο εχθρός είναι μόνο ο διάβολος και μέσα μας ο εαυτός μας ο κακός, δηλαδή η σκοτεινή πτυχή του εαυτού μας. Στη βιβλική κατανόηση ο εχθρός είναι και ιστορικός εχθρός του Ισραήλ. Είναι και οι εχθροί άπιστοι που μολύνουν την πίστη. Ναι. Οπότε, αν ακούτε μέσα πλέον στην Εκκλησία τη λέξη εχθρός, δεν θα πηγαίνει το μυαλό σας ποτέ ότι είναι κάποιος εχθρός που πρέπει να χτυπήσουμε, να διαλύσουμε, να εξολοθρεύσουμε. Έτσι. Γιατί ακούστηκε αυτό κάποτε πριν λίγο καιρό. Τώρα είπε κάποιος ότι μα υπάρχουν εχθροί, διότι λέει, στην Ανάσταση λέμε αναστεί το Θεός και διασκοτήσαν οι εχθροί αυτού και φιλιός το πρόσωπο αυτού, οι μισούντες αυτών. Αυτό είναι παλαιοδιαθηκικό χωρίο, στο οποίο όμως έχει άλλη σημασία και άλλη σήμερα. Σήμερα στην Καινή Διαθήκη το λέμε για τον διάβολο και τον εαυτό μας, ο οποίος μάχεται εναντίον μας. Αλλά όχι για ανθρώπους, δεν έχουμε εχθρούς στη θρησκεία. Κάποιος άλλος, ο κύριος... Μια τελευταία ερώτηση. Τελικά εκτός η ελευθερία του Θεού που σέβεται την ελευθερία του ανθρώπου είναι αυτή που μας κάνει να πιστεύουμε ότι είναι απόλυτη στη ζωή μας. Ναι. Θέλω να ρωτήσω τελικά εκτός ο σεβασμός του Θεού προς την ελευθερία του ανθρώπου είναι αυτό που πολλές φορές εμείς πιστεύουμε ότι είναι απόλυτη στη ζωή μας. Αλλά ουσιαστικά είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε. Και αυτό μπορούμε να το πούμε. Δεν έχω κάτι να πω, είναι η τοποθέτηση αυτή. Συμφωνώ, ναι, είναι και αυτό. Υπάρχει απόλυτη ελευθερία αυτό. Απόλυτη ελευθερία στον άνθρωπο, από το Θεό ή του ανθρώπου απόλυτη ελευθερία. Δηλαδή ο Θεός σέβεται απόλυτη ελευθερία του ανθρώπου. Απόλυτα. Πώς κάποιες φορές δεν συμβαίνει. Η επέμβαση του Θεού δεν είναι ποτέ παραβίαση της ανθρώπινης ελευθερίας. Ποτέ. Μπορεί σε συνειδητό επίπεδο να φαίνεται έτσι. Αλλά σε βαθύτερο επίπεδο δεν είναι ποτέ. Ποτέ δεν είναι. Και να ξέρουμε πάντοτε ότι ο άνθρωπος δεν εξαντλείται σε αυτό που λέει. Υπάρχει αυτό που νιώθει. Και υπάρχει αυτό που πέρα από αυτό που νιώθει. Και δεν είναι μόνο ο άνθρωπος οι λέξεις ή αυτά τα οποία λέει είναι υπόθετο, είναι η καημή του, είναι κάτι πολύ βαθύτερο. Γι' αυτό πολλές φορές μπορεί με τα χείλη να λες κάτι στην προσευχή και άλλο να εννοείς μέσα σου. Μπορεί να λες στο Θεό πάρε μου αυτό το βάσανο και μέσα να λες άφησε του. Ή να λες πάρε μου το πάθος και να λες ωραίο είναι. Δεν το λες μετά με τη γλώσσα, μέσα σου είναι αυτό. Ή να λες ότι έλα Θεέ μου, αλλά λες καλύτερα μην έρθεις ακόμα, δεν σ' αντέχω. Έτσι. Δεν είναι τόσο σίγουρο, γι' αυτό και λένε και πολλές φορές ότι μην κατηγορούμε κανένα, δηλαδή κάποιος ακόμη και που δηλώνει άθεος, δεν ξέρουμε τι σημαίνει για αυτόν αθεία. Μπορεί να απορρίπτει τον Θεό που του έμαθαν, όχι τον ίδιο του. Αν ήξερε τον Θεό, τον πραγματικό δεν θα τον απέρριπτε. Οπότε δεν ξέρουμε και αν αυτός είναι άθεος. Δεν εξαντλείται τίποτε στη γλώσσα. Η γλώσσα έχει σύνορα. Ο άνθρωπος είναι πέρα από αυτά που λέει, πέρα από αυτό που φαίνεται. Γι' αυτό και λέει και ο Ντοστογεύσκη ότι ο Θεός δεν θα κρίνει τις πράξεις μας, αλλά τους πόθους μας. Γιατί πάντα στη ζωή μας, πάντα δείτε από τη δική σας τη ζωή, πάντα αισθανόμαστε πολλά περισσότερα από αυτά τα οποία λέμε ή κάνουμε.
Αγαπάμε πολύ περισσότερο κάποιον από αυτό το οποίο μπορούμε να το δείξουμε. Ή το αντίθετο καμιά φορά. Μπορεί και να τον μισούμε και να το δείχνουμε. Ναι. Κάποιος άλλος.